Ξεκινάμε με το τρίτο podcast και καλωσορίζουμε την Ελπίδα, την Κουτσουβάκη, την οποία έχω πάρα πολλά χρόνια επίσης να δω. Και αν προσπαθήσω να θυμηθώ την πρώτη φορά που σε γνώρισα, νομίζω ήταν στο International Symposium of Phoniatry και Phonomicrosurgery. Το θυμάσαι πότε ήταν, 90... Ήτανε το 98, 7-8 κάπου εκεί. Ακριβώς. Νομίζω ότι μόλις είχα έρθει στην Ελλάδα. Εγώ. Και εγώ ακριβώς το ίδιο, είχα μόλις έρθει και ήταν το πρώτο φωνιατρικό συνέδριο στην Ελλάδα. Το πρώτο φωνιατρικό διεθνές, στο οποίο πάλι είχαμε την τιμή να γνωρίσουμε τα 38 ονόματα του χώρου, έτσι. Βέβαια, μεγάλα ονόματα. Χιράνο, Σάταλοφ. Βέβαια, είχαν έλθει όλοι οι γίγαντες του χώρου μας που ασχολούνται με φωνή και κατάποση. Πόστμα, τον Γου, θυμάμαι ένας Αμερικανός, τον Άμπιτμπολ. Μπράβο, σωστά, ο Άμπιτμπολ, ναι, μπράβο. Μας έκανε πάντα εντύπωση. Είναι πολύ παραστατικός. Πάντα. Και επίσης, εγώ εκεί γνώρισα και τους μεγάλους Έλληνες του χώρου της φωνιατρικής. Για να πω ότι εγώ εκεί γνωρίστηκα και με τον Κώστα τον Λαμπρόπουλο, Βέβαια. ο οποίος ήταν ένας άνθρωπος που μίλησε για τη φωνιατρική εκείνη την εποχή και με τον οποίο λίγο αργότερα ξεκινήσαμε μαζί στο Ερίκος Δινάν. Ναι. Και εκεί σας γνώρισα πλέον δεύτερη φορά. Στο 98-99, δεν θυμάμαι. Σωστά, που είχατε κάνει ομάδα. Ξεκινήσαμε μια πρώτη έτσι φωνιατρική κλινική. Θα σου πω λίγο, εγώ η σχέση μου με τη φωνή από τα χρόνια τα φοιτητικά μου είχε να κάνει με ένα μάθημα στο οποίο μόλις το είχε ξεκινήσει προερχόμενη από Αγγλία η Janet Beck. Και για όσους δεν γνωρίζουν, η Janet Beck ήταν αυτή που έχει φτιάξει το Vocal Profile Analysis. Ήταν λοιπόν από τους πρώτους που μας μίλησε για τη διάσταση της φωνής και τη μέτρησή της σε διάφορες παράμετρους. Μέχρι τότε νομίζω ότι τα πράγματα ήταν λίγο διαφορετικά. Αυτή ήταν λοιπόν η πρώτη μου επαφή με την φωνή. Στη συνέχεια εγώ, επειδή άλλαξα λίγο κλάδο, πήγα προς την δυσφαγία και δούλεψα αργότερα με τους ενήλικες στη δυσφαγία, άλλαξα πορεία. Πες μας για σένα λοιπόν. Πες μας λίγα πράγματα για σένα. Και εγώ ερωτεύτηκα τη φωνή και εγώ στο μεταπτυχιακό, στο Λονδίνο, το μεταπτυχιακό, με τη Λέσλι Μάθιεσον, τότε γίγαντας, ήταν και εκείνη μία από τους γίγαντες του χώρου. Νομίζω πρωτοπόροι όλοι αυτοί, γιατί ήταν στη γέννησή του ακόμα, ήταν σε εμβρυακό στάδιο ακόμα η εξέλιξη της φωνοθεραπείας, ωστόσο την ερωτεύτηκα μεν, αλλά δεν γνώριζα τελειώνοντας το μεταπτυχιακό, λέω ωραία, ξέρω μέσα μου ότι αυτός ο κλάδος, αυτόν αγαπάω, με αυτόν θέλω να ασχοληθώ και επιστρέφοντας στην Ελλάδα αυτό δήλωσα ευθαρσώς ότι θέλω να κάνω, όμως δεν είχα στην ουσία ιδέα τι πρέπει να κάνω, δηλαδή θεραπευτικά πώς να προσεγγίσω αυτό το χώρο. Αυτό το συνέδριο λοιπόν ήταν καθοριστικό για εμένα. Γνώρισα και εγώ όλα αυτά τα μεγάλα ονόματα που εσύ τα θυμάσαι, εγώ δεν τα θυμόμουν, αλλά τώρα που τα είδες τα θυμήθηκα. Ναι, ήταν τιμή να δεις το Χιράνο, νομίζω. Εγώ εκείνη την εποχή δεν διαβάζαμε. Ήταν καθοριστικό, δηλαδή μου διαμόρφωσε την εικόνα του τι θέλω να κάνω στο υπόλοιπο της καριέρας μου. Και για μας, συγγνώμη που σε διακόπτω, για μας που όλα αυτά τα συγγράμματα τα συναντούσαμε μέσα από βιβλία, όχι από ένα ίντερνετ που είναι εκεί, πατάς το κουμπί και σου έρχεται το άρθρο και η μελέτη και η έρευνα. Και ένα βιβλίο που τον κυνηγούσες πάρα πολύ, έτσι. Δηλαδή, ένα βιβλίο στη βιβλιοθήκη, να το κλείσεις, υπήρχαν 3 συγγράμματα, έπρεπε να τα έχεις κλείσει από πριν, να τα κρατήσεις 2 μέρες, να τα επιστρέψεις, ό,τι προλάβαινες να διαβάσεις. Έβλεπες λοιπόν αυτά τα μεγάλα ονόματα εκείνη την εποχή. Και πιο σημαντικό από αυτό ταυτόχρονα ήταν ότι αυτά τα βιβλία βλέπαμε εμείς και διδασκόμασταν από 2 διαστάσεις του βιβλίου. Δεν είχαμε τις εικόνες, τα βίντεο που υπάρχουν τώρα διαθέσιμα στο YouTube, την ενδοσκόπηση που είναι τόσο ευρέως διαθέσιμη πλέον, αλλά τότε δεν ήταν κάτι τόσο πάρα πολύ πρωτοποριακό. Και έτσι τα μαθαίναμε όλα στις διαστάσεις που μπορείς να διαβάσεις σε μία σελίδα και είναι πολύ διαφορετικό τώρα που βγαίνει και γίνεται αυτό τρισδιάστατο και μπορείς και με τις νέες απεικονιστικές μεθόδους πλέον να βλέπεις και ακόμα περισσότερες διαστάσεις του Λάριγκα. Συγκλονιστική εξέλιξη θεωρώ έχουμε ζήσει. Θα σου πω και ένα ανέκδοτο τώρα, μια και το συζήτησες. Θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά, είμαι σε ένα
practice placement στο Λονδίνο για κάποιους μήνες και έχω πάει μια βόλτα και σε ένα πολύ μικρό βιβλιοπωλείο βλέπω ένα τόμο, τον οποίο εμείς το θεωρούσαμε τι βίβλο, Clinical Voice Disorders, νομίζω του Άρονσον, σκληρόδετο. Ναι. Και ετοιμαζόμουν να φύγω την άλλη μέρα, ήταν τελευταία, οπότε είχα μετρημένα κουκιά πάνω μου. Είχα υπολογίσει, ξέρω, το βραδινό μου και το λεωφορείο που θα με πάει στο αεροδρόμιο. Και βλέπω το βιβλίο αυτό, ξέρω, έκανε γύρω στις 30 λίρες. Πάω, ρωτάω, μου λέει, δεν υπάρχει άλλο, είναι το τελευταίο. Λέω, να μου το κρατήσετε, να τίποτα. Το χάιδωσα και έφυγα. Το άφησες. Άκου τώρα όμως, βγαίνοντας έξω, θυμάμαι, ήμουν με 2 φίλες μου Ιταλίδες και πηγαίναμε εκεί, Λαμπρατσέτο. Φυσούσε εκείνες τις μέρες δαιμονισμένα, είχε gale forces στο Λονδίνο. Και όπως βγαίνουμε έξω να φύγουμε, κάνω έτσι και όπως περπατάω, πατάω ένα 20όλυρο. Έλα τώρα, καλά, εκπληκτικό. Και λέω, εντάξει, κάποιος θέλει να το αγοράσω. Και το πήρα και το έχω ακόμα. Αυτό δεν θα το χάσω. Να πω βέβαια ότι από την εποχή που εμείς θεωρούσαμε ότι αυτό το βιβλίο ήταν βίβλος μας, τώρα αν το ξαναδιαβάσεις θα αναθεωρήσεις πάρα πολλά πράγματα και γι' αυτό είμαστε εδώ, να συζητήσουμε λίγο. Και τι ωραίο αυτό που μπορεί να εξελίσσεται ένας τομέας, έτσι, και να έχουμε εξέλιξη όχι μόνο στο ερευνητικό πεδίο, αλλά και στο θεραπευτικό, στο τι κάνεις με μία φωνή. Βέβαια. Και να εξελίσσεται όλη η κατανόησή σου για μια επιστήμη. Νομίζω υπογραμμίζει το πώς και η ιατρική, αλλά και οι διάφορες επιστήμες που σχετίζονται με την ιατρική, πώς συνεχίζουν να εξελίσσονται. Θέλω να πω ότι ο λόγος που σε κάλεσα εδώ και σκέφτηκα εσένα αρχικά... Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Δική μου χαρά. Δεν είναι ότι γνωριζόμαστε τόσα πολλά χρόνια μόνο, αλλά και το γεγονός ότι, και οφείλω να το πω αυτό, ότι πρώτα έχουμε πολύ καλούς συναδέλφους στο χώρο μας, ξεχωρίζεις για έναν λόγο. Με μία συστηματικότητα εδώ και χρόνια έχεις... εντρυφήσει, υποστηρίξει και μεγαλώσει αυτή την κοινότητα που μιλάει για τη φωνή και την φωνιατρική. Από ένα άλλο μάτι. Ξεκινώντας από το πολύ πρώτο, θυμάμαι, που ήρθα εγώ, σεμινάριο που έκανες εδώ στην Ελλάδα του Voicecraft, με την Alison Bagnall. Bagnall, ναι. Το οποίο ήταν εξαιρετικό. Άλλα πράγματα λέγαμε τότε, αλλά... Άλλα πράγματα λέγαμε τότε. Όντως, ο τρόπος με τον οποίο εκπαιδεύτηκα ήταν πολύ μηχανιστικός. Δηλαδή, να δούμε τη φωνή και το λαρυγγικό μηχανισμό αυστηρά σαν ένα μηχανικό, ένα μηχάνημα, ένα κινητήρα, ας πούμε, μέσα στο σώμα. Σαφώς και αυτό είναι η βάση της προσέγγισης, της θεραπευτικής προσέγγισης, γιατί επί της αρχής είναι όντως ένας, ας πούμε, μηχανισμός και έχει το μηχανιστικό του κομμάτι, όμως πλέον με την εξέλιξη των ερευνών και στις νευροεπιστήμες και στην ψυχολογία και στην κινησιολογία, εμπλουτίζουμε όλη αυτή τη θεραπευτική προσέγγιση, συνδέοντας το μηχανισμό με το σύνολο του ανθρώπου, δηλαδή με την ψυχολογία του και με τον τρόπο με τον οποίο ο εγκέφαλός του δίνει εντολές στο σώμα, οι οποίες πρέπει να εκτελεστούν. Από ποιο μέρος? Από το λαρυγγικό μηχανισμό. Αλλά πρέπει να σκεφτόμαστε και τις εντολές και το συναίσθημα, γιατί όλα είναι αλληλένδετα. Οπότε έτσι εμπλουτίστηκε. Ο τρόπος που εγώ βλέπω αυτή την περιοχή είναι σαν ένα... Πώς είναι εδώ το δαχτυλίδι? Έτσι, πολύ ωραία. Είναι ένα roundabout που συναντιούνται πάρα πολλά πράγματα. Και θα εξηγήσουμε και... θα τα εξηγήσουμε λίγο. Να καλωσορίσουμε επίσης και την Χριστίνα την Αλίου. Γεια σας και από μένα. Που είναι εδώ με μία διπλή ιδιότητα. Η Χριστίνα ήρθε κοντά μου για να κάνει την πρακτική της αρχικά και παρέμεινε κοντά μου σαν βοηθός του τμήματος, βοηθάει και οργανώνει, αλλά και σαν
Χαίρετε ξανά. Εγώ δεν έχω να πω κάποια μεγάλη ιστορία όπως εσείς, γιατί καθώς και τώρα ξεκινάω. Αλλά αρχικά να σας πω τη μεγάλη μου τιμή που βρίσκομαι μαζί σας. Όπως μιλάγατε εσείς πριν για θρύλους, βιβλία και αυτά, κάπως έτσι στο μικρό κοσμό μου έτσι σας βλέπω κι εγώ. Οπότε σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Περνάμε στην ιστορία, Ελπίδα. Όχι, δεν το εννοούσα έτσι. Μας αρέσει. Θα γίνει και αυτό, θα συμβεί. Εντάξει, ωραίο σκοπός. Για καλούς σκοπούς, ακριβώς. Ναι. Τώρα ξεκινάω κι εγώ. Ο Βουτήξ είχε τα καλά στην κατάποση, αλλά ο έρωτάς μου για τη φωνή δεν κρύβεται. Και γι' αυτό οφείλεται στην Ελπίδα. Εννοείται. Να πω ότι την έχω γνωρίσει τη Χριστίνα στα σεμινάρια και έχεις ξεχωρίσει όντως, γιατί φαίνεται όταν κάποιος τον ενδιαφέρει πάρα πολύ ένας τομέας, διακρίνεται η διαφορά αυτή στα σεμινάρια από τις ερωτήσεις, από τις απαντήσεις, από το πόσο εμπαθώς δοκιμάζει τις τεχνικές, οπότε έχεις ξεχωρίσει σε αυτό και είναι μεγάλη μου χαρά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και να πω εγώ ότι δεν κολλάμε μπρίκια εδώ, Όχι. Ούτε πεταλώνουμε τζιτζίκια. Η αρχική ιδέα λοιπόν του podcast αυτού ξεκίνησε από ένα περιστατικό που είχα, ένα μπεμπάκι, το οποίο ήταν ένα θωρακό χειρουργικό περιστατικό. Ξέρεις ότι και αναπτυξιακά το ένα είναι εκεί γύρω στους 12 μήνες, είναι που προσπαθείς να εγκαταστήσεις και άλλα πράγματα, στην τροφή και στη σύντηση δηλαδή. Πρέπει να intubate, να διασωληνωθεί. Παρέμεινε πάρα πολύ καιρό. Και όταν συνήλθε και αποσωληνώθηκε, υπήρχαν διάφορα θέματα με τη φώνηση, με την αναπνοή του. Η σκέψη λοιπόν που είχα εκεί μια μέρα ήταν, αφού τα πάντα εν σοφία επίησε, γιατί δεν μπορούσε αυτούς τους δύο σωλήνες να τους βάλει λίγο παραπέρα, να βάλει ας πούμε τον ένα δεξιά και τον άλλο αριστερά. Γιατί θα έπρεπε. Έχω και άλλα παράπονα μαζί του. Είσαι στο σωστό μέρος να τα εκφράσεις λοιπόν. Αλλά αυτό θα ήταν μια διόρθωση όντως πολύ σημαντική. Ένας ισοφάγος πιο πέρα και ένα. Θα ήταν πιο απλά για μας τα πράγματα και για όλους. Αυτή λοιπόν η φιλοσοφική σκέψη που είχα άρχισε να με κάνει να σκέφτομαι το μηχανισμό. Και τι είναι αυτό δηλαδή που μας εμποδίζει, εάν υπάρχει ένα πρόβλημα στην τραχεία κατ' επέκταση στο φωνητικό σωλήνα, να έχει επιπτώσεις στον σωλήνα της σύντησης, στον ισοφάγο μας και το αντίστροφο. Αυτό λοιπόν ήθελα να συζητήσουμε λίγο μαζί. Βέβαια. Νομίζω υπογραμμίζεται αυτό από το γεγονός ότι ευτυχώς όχι στην Ελλάδα, αλλά στο εξωτερικό, βλέπε Αμερική, Αγγλία, Γαλλία, τα τμήματα είναι φωνής και κατάποσης. Οπότε συγκεράζονται αυτό. Εγώ δεν συμφωνώ με αυτή την προσέγγιση, γιατί θεωρώ ότι είναι και τα δύο πολύ μεγάλοι τομείς. Ξεχωριστά η φωνή και ξεχωριστά η κατάποση, και η δίκευση στο ένα ή στο άλλο το θεωρώ ότι είναι δόκιμο στη θεραπευτική προσέγγιση, αλλά σαφώς ίδιος ο μηχανισμός. Ο ένας μηχανισμός να εκτελεί δύο ουσιαστικά αρκετά διαφορετικές ενέργειες και λειτουργίες μέσα στο σώμα. Θα ήθελα να ξεκινήσω να πω λίγο ένα έτσι outline για το τι γίνεται όταν γεννιόμαστε, πώς είμαστε ανατομικά λοιπόν σαν βρέφη, και να αναφερθώ λίγο στην διαδικασία της κατάποσης και μετά να μας πεις και εσύ για τη φώνηση. Στο βρέφος λοιπόν, έτσι πολύ πολύ σύντομα, ξέρουμε ότι όλα είναι πάρα πολύ κοντά. Όλες οι δομές αυτές είναι σαν ένα λαχανάκι διπλά, όπως είναι τα φύλλα του λάχανου, η μία υποστηρίζει την άλλη. Και να αναφέρουμε και το μέγεθος, δηλαδή αν εκτείνεις το δείκτη του δακτύλου σου, στο βρέφος είναι περίπου το ύψος του μισού δείκτη. Και για να το πούμε αλλιώς, να το καταλάβουμε, οι φωνητικές χορδές σε αντιστοιχεία με το C1, C2, C3 της σπονδυλικής στήλης, είναι σε ένα νεογέννητο είναι κοντά στο C2, στο 2, ενώ στον ενήλικα κατεβαίνει γύρω στο 3 με 4. Και λίγο αργότερα και στο 5. Και στο 5. Εξαρτάται και αν είναι αρσενικό ή θηλυκό. Άρα πολύ κοντός ο φωνητικός μηχανισμός, αλλά και σε διάμετρο
πάρα πολύ μικρό, τη διάμετρο που έχει, ας πούμε, ο αντίχειράς Ένα μας. ραβδίθι χωράει στον Πολύ λίγο. σωλήνα. Η επιγλωτίδα είναι πάρα πολύ ψηλά, τόσο ψηλά που τη βλέπεις μπαίνοντας από τη μύτη. Θυμάμαι στο πρώτο φύση που είδα, τρόμαξα. Καλύπτει την μαρθακή υπερόα. Και όλες οι δομές ουσιαστικά ακουμπούν η μία την άλλη πάρα πολύ κοντά. Στο χιλιοστό δηλαδή λειτουργούν όλα με τέτοια λεπτομέρεια. Ναι. Υπάρχει μια μηχανικού τύπου υποστήριξη σε όλο αυτό το σύστημα, γιατί προφανώς δεν λειτουργούν άλλοι μηχανισμοί. Οι μηχανισμοί σε ένα μεγάλο μέρος είναι reflexive, αντανακλαστικοί. Οπότε χρειάζεται. Είναι λίγο πολύ έτσι, έναν όρο που χρησιμοποιώ είναι σαν να οδηγείς ένα σούπερ αυτόματο αυτοκίνητο. Υπάρχει ένα λογισμικό δηλαδή που σε πάει. Εσύ απλά δίνεις μια έναρξη, όπως το να βάλεις τη θηλή, τη ρόγα στο στόμα σου και ξεκινάει η διαδικασία η οποία ακολουθεί. Αυτοματοποιημένη. Εντελώς ως ένα βαθμό, εκεί γύρω στους 3-4 μήνες. Που σου δίνει ένα περιθώριο να έχεις μάθει κάποια πράγματα. Πιο ειδικά για την κατάποση, αυτό που θα περιγράψω έτσι εν συντομία είναι ότι αφού ο βλωμός έχει περάσει από το στοματικό στάδιο, ουσιαστικά αυτό που ενεργοποιεί το μηχανισμό είναι η οπίθια κίνηση της γλώσσας, η οποία ενεργοποιεί την επιγλωτίδα. Σε αυτή τη φάση, ένας από τους πρώτους μυς ενεργοποίησης, που είναι submental, ενεργοποιεί το ιοειδές οστό, το οποίο εκτινάσεται προς τα εμπρός, ουσιαστικά συμπαρασύροντας τη βάση της επιγλωτίδας, η οποία κατασπάται, πέφτει πίσω σαν φύλλο και σκεπάζει την είσοδο της τραχείας για να προστατέψει, καθοδηγώντας την τροφή δεξιά και αριστερά προς τον άνω εισοφαγικό σφιγκτήρα, ο οποίος ανοίγει. Όλο λοιπόν αυτό το σύστημα, σε αυτήν την διαδικασία της ακολουθίας, ανεβαίνει ταυτόχρονα ψηλά και περνάει μέσα στο στομάχι. Να πω επίσης ότι... Στον ισοφάγο και μετά προωθείται. Ναι. Στο στομάχι, στους απειοειδείς υπάρχει μια στάση αρχικά στα γλωσσοεπιγλωτικά βοθρία, περνάει στους απειοειδείς και περνάει μέσα στο στομάχι. Το άλλο που πρέπει να πω είναι ότι υπάρχουν και τα θέματα των πιέσεων που δεν πρέπει να ξεχνάμε, τα οποία ασκεί το οπίσιο τμήμα του φαρυγγικού τυχώματος. Έτσι, οι πιέσεις λοιπόν, οι οποίες είναι μια τεράστια μελέτη αυτή, μετρώνται με μανομετρίες. Γενικά να πούμε ότι υπάρχει ένα οστικό κύμα, παλινδρομικό κύμα, το οποίο ξεκινάει από πάνω προς τα κάτω. Και έρχεται και αυτό μπροστά να πιέσει και να συμπαρασύρει την κατεσπασμένη επιγλωτίδα και να την κρατήσει προς τα κάτω. Σε αυτό επίσης έχουμε να προσθέσουμε και το κομμάτι το sensory, το αισθητηριακό, έτσι, που δεν θα αναφερθούμε σήμερα. Δεν είναι λοιπόν μόνο μια μηχανική διαδικασία, είναι και αισθητηριακή. Ένα πράγμα που εγώ έχω έτσι ένα fixation με αυτό, ένα κόλλημα στη σκέψη μου και στο οποίο θα αναφέρομαι αρκετά συχνά, είναι αυτός ο μικρός χώρος, ο οποίος είναι κάτω από την επιγλωτίδα και είναι αυτός στον οποίο δεν πρέπει να εισβάλλει τροφή. Για να το πω πιο απλά, έτσι, μια μέρα που μου είχε ρωτήσει η Χριστίνα, μου ήρθε πιο παραστατικά πώς είναι οι γραμμές ενός τρένου και πρέπει το τρένο να στρίψει να πάει δεξιά ή αριστερά. Αυτός ο μηχανισμός λοιπόν που επιτρέπει τη στροφή από τη μία και όχι από την άλλη, θα έλεγα ότι είναι αυτό το vestibule, το LVC που λέμε, το laryngeal vestibule. Εκεί που δεν θέλουμε να περάσει υγρό ή τροφή. Ναι. Και αυτό είναι αυτό που καθορίζει τις εξαιρετικής σημασίας καθ' όλη τη διάρκεια της σύντησης από τα βρέφη μέχρι την ενήλικη ζωή μας. Είναι αυτό που εναλλάσσεται ουσιαστικά επιτρέποντας την τροφή και τον αέρα. Τροφή, αέρα, τροφή, αέρα, τροφή, αέρα. Στα βρέφη λοιπόν αυτό, για ένα βρέφος δηλαδή που αναπνέει γύρω στα 60 αναπνοές το λεπτό, συμβαίνει ανά 1 σεκόν αυτή η εναλλαγή.
Μπορούμε να φανταστούμε τώρα το πόσο οργανωμένο πρέπει να είναι όλο αυτό το σύστημα που περιγράψαμε, συν το εισιτηριακό, για να κάνει αυτή τη δουλειά. Φαντάσου τώρα ένα τρένο που θα έπρεπε να ρυθμίζεις ανά ένα δευτερόλεπτο, να περνάει από τη μία ή την άλλη. Αυτό πρέπει να κάνεις πολύ οργανωμένο για να μην πνιγείς. Συγκλονιστικό. Και λέω αυτό και τελειώνω και σε αφήνω να μιλήσεις. Αυτό που μας ενδιαφέρει, και το ξαναλέω, δεν είναι δομή, δεν είναι space, είναι ένας χώρος. Αυτό είναι το σημαντικό. Έτσι, είναι χώρος. Σε αυτόν τον χώρο λοιπόν, εάν κάτι δεν πάει καλά, για οποιονδήποτε λόγο, αυτό που συμβαίνει είναι να υπάρχει και διείσδυση. Ίσως είναι σημαντικότερο αυτό στα βρέφη, γιατί όταν ενεργοποιείται ο μηχανισμός διείσδυσης, ο εγκέφαλός σου μπαίνει σε μια κατάσταση συναγερμού. Αισθητηριακά λοιπόν, επειδή το κάτω του όριο είναι οι φωνητικές χορδές, είναι σαν να σου λέει ότι έχει μπει κλέφτης στον περίγυρο του σπιτιού σου. Σε προειδοποιεί λοιπόν και ενεργοποιεί ένα ολόκληρο σύστημα, το οποίο φέρνει ένα σπασμό. Και βήχα και έμετο. Παίρνει βήχα και είναι πολύ μελετημένο αυτό, και θα το πω αυτό και θα σταματήσω. Στα βρέφη κάνει υποοξυγονώσεις, αλλάζει το ρυθμό της καρδιάς τους, και αυτό εξηγεί και πολλά άλλα πράγματα σε σχέση με το γιατί ένα βρέφος που έχει μια πάρεση στη φωνητική του χορδή σταματάει να τρώει. Το που θα το πούμε λίγο αργότερα. Άρα κρατάμε τη σκέψη αυτή, ότι αυτός είναι ένας κοινός χώρος που μοιραζόμαστε, και θα ήθελα λίγο να τον συζητήσουμε περισσότερο από άποψη μηχανικής, περιγράφοντας το μηχανισμό λοιπόν της φωνής. Οπότε να πω και εγώ τώρα αντίστοιχα για τον φωνητικό μηχανισμό. Βέβαια να πούμε ότι όπου τα πάντα εν σοφία επίησε, τα έκανε τώρα, για να απαντήσω το προηγούμενο που είπες, βέβαια προφανώς για οικονομία. Γιατί έχουμε έναν μηχανισμό ο οποίος εκτελεί δύο ουσιαστικά, θα πω εκ διαμέτρου διαφορετικές λειτουργίες, με την εξής έννοια. Εσύ μας περιέγραψες, Φιφή, το πώς για να γίνει η κατάποση ανέλκεται ο λάριγκας, προωθεί η γλώσσα με μια οπίστια κίνηση, προωθεί το βλωμό ή το υγρό προς τα πίσω, ανεβαίνει και όλο το σύστημα έχει μια ενεργοποίηση, κλείνει μεν ο αεραγωγός, ενώ ταυτόχρονα ανοίγει ο ισοφάγος και από τους απειοειδείς βόθρους περνάει η τροφή και χύνεται ουσιαστικά μέσα σπρώχνεται μάλλον, προωθείται μέσα στον ισοφάγο, και μετά με την περισταλτική κίνηση των τυχωμάτων κατεβαίνει ο βλωμός. Αν σκεφτούμε τώρα, εγώ το σκέφτομαι, η εικόνα που κάνω μέσα στο μυαλό μου είναι, φαντάζομαι, μία συμφωνική ορχήστρα με μουσικά όργανα. Όπως λοιπόν αυτή η μουσική ορχήστρα, η συμφωνική ορχήστρα, χρειάζεται το κάθε μουσικό όργανο να είναι στην απόλυτη εντέλεια συντονισμένο το ένα μουσικό όργανο σε συνεργασία με το άλλο, τόσο συντονισμένο ώστε ακόμα και ένα από τα βιολιά να χάσει τη μία νότα, ακόμα και το ανεκπαίδευτο αυτή θα μπορέσει να διακρίνει αυτή την ανισορροπία και θα καταλάβει ότι κάτι δεν πάει καλά. Αν συγκρίνουμε λοιπόν την συμφωνική ορχήστρα με μία μυϊκή ορχήστρα, αυτός είναι όλος αυτός ο μηχανισμός που επιτελεί τις δύο λειτουργίες. Την κατάποση την είπαμε, δες τώρα τι γίνεται με τη φωνή. Οι ίδιοι μύες, τα ίδια συστήματα, τα ίδια όργανα και όλη η λειτουργία κάνει μία αντίθετη κίνηση. Αυτά τα οποία προηγουμένως για να καταπιούν έπρεπε να υπερενεργοποιηθούν και να τα πω σαν να κλείνουν τον χώρο, γιατί μίλησες για χώρο, αυτός ο χώρος που πρέπει να κλείνει για μια ασφαλή κατάποση, για μια ασφαλή φώνηση χρειάζεται να κάνει το ακραία αντίθετο. Πρέπει να διευρύνεται ο χώρος, να ανοίγει και να συντονίζεται στον τρόπο με τον οποίο κάποια σημεία του θα κάνουν με ένα κλείσιμο. Άρα πάλι η γλώσσα παίζει σημαντικό ρόλο, πάλι αυτοί οι μύες του φαρυγγικού τυχώματος που ανέφερες παίζουν πάρα πολύ καθοριστικό ρόλο, πάλι αυτή η περιοχή κάτω από την επιγλωττίδα είναι καθοριστική, γιατί εκεί διαμορφώνεται ουσιαστικά το πόσο έντονος ή πόσο απαλός θα ακουστεί ο ήχος που θα παραχθεί,
Και ακριβώς από κάτω πλέον στον αεραγωγό θα ασχοληθεί η φωνή με την είσοδο του αεραγωγού. Λέγεται γλωτίδα. Η γλωτίδα είναι ο χώρος ανάμεσα στις δύο φωνητικές χορδές και ανοιγοκλίνουν οι φωνητικές χορδές με δύο μανταλάκια, τα οποία μανταλάκια τα λέμε αριτενοειδείς. Αυτή η όλη συνεργασία των αριτενοειδών, των φωνητικών χορδών και της περιοχής ακριβώς από πάνω, αυτή που είναι ακριβώς κάτω από την επιγλωτίδα, όλο αυτό το σύστημα κατευθύνεται ουσιαστικά με δύο τρόπους. Έχουμε έναν αυτόματο τρόπο, άρα υπάρχει αυτοματισμός που έχει να κάνει με το ασυνείδητο μέρος του εγκεφάλου μας, όμως υπόκειται και σε συνειδητό έλεγχο. Άρα ταυτόχρονα ένας μηχανισμός ο οποίος μπορεί να λειτουργήσει αυτοματοποιημένα για την ανάσα και την αναπνοή ή να υπόκειται στον έλεγχό μας με συνειδητό τρόπο. Σε αυτό το συνειδητό τρόπο έρχεται η φωνοθεραπεία και εκπαιδεύει κάποιον στο να γίνει ακόμα πιο συνειδητός στον έλεγχο αυτής της περιοχής, προκειμένου να οργανώσει το τι κάνει αυτή η γλωτίδα και να γίνει πιο ασφαλής. Ανέφερες πριν και τις παραλύσεις φωνητικές χορδές και είναι πολύ αγαπημένος μου τομέας. Αυτός ασχολούμαι πάρα πολύ με παραλύσεις φωνητικών χορδών. Θα μιλήσουμε αναλυτικά για αυτό το θα πούμε, είναι πολύ ενδιαφέρον χώρος. Εκεί ακριβώς, αλλά και σε οποιαδήποτε παθολογία της φωνής, που θα πούμε αργότερα, θέλουμε να κάνουμε τον χρήστη της φωνής συνειδητό πάνω σε λειτουργίες που μέχρι που να σου έρθει ήταν ασυνείδητες, λειτουργούσαν με έναν αυτοματοποιημένο τρόπο. Και ειδού και το πείδημα, το πώς κάτι το οποίο το κάνεις ασυνείδητα, ξαφνικά να το κάνεις με συνειδητό τρόπο. Αυτό είναι και η όλη δυσκολία του θέματος. Αυτό εντάχει είναι ο μηχανισμός της φώνησης, ίδιοι μία πολύ διαφορετική λειτουργία. Το ένα κλείνει, η κατάποση, στην άλλη περίπτωση ο ίδιος μηχανισμός ανοίγει. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Θυμάμαι τώρα ένα άρθρο που διάβαζα της κυρίας Μαλανδράκη, ότι υπάρχει πολύ μεγάλος πολυμορφισμός στην περιοχή. Είναι η περιοχή με τα περισσότερα είδη muscle fiber. Από μυϊκές ίνες, διαφόρων μεγάλης ποικιλίας. Δηλαδή... short fire, long... Ναι. Ο σφιγκτήρας, ο άνος υφαγικός σφιγκτήρας, από το στόμα ξεκινώντας, ακόμα μέχρι κάτω, μέχρι το τελευταίο σημείο που είναι ο σφιγκτήρας μας. Οι φαρυγγικές ίνες και επίσης ότι 6 από τα 12 κρανιακά νεύρα εμπλέκονται σε αυτή τη μικρή περιοχή. Με έναν τρόπο, όπως σου είπες, μαεστρίας. Βέβαια, γιατί είναι ζωτικής σημασίας, δηλαδή ντουμ σπύρος πέρο. Άμα δεν αναπνέω και αν δεν έχω το χώρο εκεί και αν δεν μπορώ να καταπιώ, ούτε επιβιώνω, ούτε και βιονίζεται και το είδος. Για έναν χώρο που δεν έχει και κόκαλα, έτσι. Βέβαια. Ένα μόνο. Και αυτό μετέωρο. Και αυτό μετέωρο. Είναι πολύ σημαντικό το ότι είναι μετέωρο. Και θα ξαναπώ ότι δεν θα μιλήσουμε καθόλου για το αισθητηριακό κομμάτι. Για το sensory innervation. Που τεράστιο. Τεράστιο κομμάτι. Να μιλήσουμε λοιπόν για την παθολογία, έτσι πολύ επιγραμματικά να πούμε ότι εάν μπορούσαμε με μία λέξη να πούμε ότι τα προβλήματα που έχουν να κάνουν της φώνησης με τη δυσφαγία αφορούν το medialization, έτσι. Δηλαδή την δυνατότητα οι φωνητικές χορδές να έρθουν σε μέση θέση. Αυτά τα μανταλάκια που ανέφερα, τα ιαριτινοειδείς, να μπορούν να κάνουν πλήρη προσαγωγή, προκειμένου ή και όχι πλήρη προσαγωγή, μπορούμε να έχουμε φώνηση και με ημιτελή προσαγωγή. Τέλος πάντων, να δεν είναι μόνο η φώνηση όμως, έτσι. Δεν είναι μόνο η φώνηση, είναι βέβαια και η κατάποση. Και άρα να κλείσει όλος αυτός ο μηχανισμός και να ελέγξουμε το αν θέλουμε να καταπιούμε ή αν θέλουμε να παράξουμε ήχο. Και για να προσθέσω και λίγο ακόμα, είναι ενστάση ηρεμίας, που οι φωνητικές μας χορδές είναι ανοιχτές. Για να αναπνέουμε. Είναι αν θέλουμε να μεταφέρουμε μια σακούλα από το σούπερ μάρκετ όπου πρέπει να τις κλείνουμε ή ακόμα και για να δείξουμε, που είναι εξαιρετικά σημαντική λειτουργία για την υγεία του αναπνευστικού μας. Θα βάλω εδώ μία λεπτομέρεια που είναι σημαντική να έχουν κατά νου όσοι μπορούν να παρακολουθήσουν αυτό το βαθμό ανατομίας που λέμε. Μαζί με τις γνήσιες φωνητικές χορδές πρέπει να πούμε ότι ακριβώς από πάνω, 1 χιλιοστό από πάνω, υπάρχουν οι νόθες φωνητικές χορδές. Για όλες τις λειτουργίες του σώματος, οι νόθες και οι γνήσιες κλείνουν ή ανοίγουν ταυτόχρονα, ώστε για να εισπνεύσω, νόθες και γνήσιες ανοίγουν διάπλατα.
Για να εκπνεύσω, νόθες και γνήσιες λίγο χαλαρώνουν και έρχονται προς μια μέση θέση, ας πούμε, λίγο πιο κλειστή. Για τη μόνη λειτουργία, συγγνώμη να πω και για την άλλη που είπες, για να σπρώξω, να βήξω, να φθαρνιστώ, να φωνάξω, να πάω στην τουαλέτα, να γεννήσω. Για όλες αυτές τις λειτουργίες πάλι οι νόθες και γνήσιες λειτουργούν συνδυαστικά. Δηλαδή κλείνουν ταυτόχρονα ή ανοίγουν ταυτόχρονα. Για τη μόνη λειτουργία που νόθες και γνήσιες χρειάζεται να λειτουργούν ξεχωριστά η μία από την άλλη, δηλαδή οι νόθες χρειάζεται να ανοίγουν ενώ οι γνήσιες να προσάγονται, είναι για την παραγωγή ήχου. Για κάθε άλλη λειτουργία είτε ανοίγουν μαζί είτε κλείνουν μαζί. Μόνο για τη φωνή χρειάζεται το αντίθετο. Μάλιστα. Εδώ είναι και ο πυρήνας των περισσότερων προβλημάτων που αντιμετωπίζουμε στη φωνοθεραπεία. Όταν πάβουν να λειτουργούν ξεχωριστά και αρχίζουν οι νόθες φωνητικές χορδές να λειτουργούν όπως και στην προστατευτικό μηχανισμό, δηλαδή παρεάκι. Να μιλήσουμε λίγο για τη μέση τοποθέτηση που λέμε. Στην παθολογία λοιπόν, έτσι πολύ πολύ αναφορικά θα πούμε για μερικές, τι συμβαίνει όταν υπάρχει μονήρης ή unilateral, μονόπλευρα ή αμφόπλευρα. Ναι, αμφόπλευρη πάρεση φωνητικής χορδής. Το πιο σύνηθες είναι νευρολογικές διαταραχές του λάριγκα. Τα συμπτώματα είναι συνήθως... Τα συμπτώματα είναι πάντα ίδια. Horseless. Είναι βραχνάδα, ενίοτε δυσκαταποσία, συνήθως, τέλος πάντων πολύ συχνά στα υγρά, άλλοτε ανάλογα είναι αιτιολογία και στα στερεά. Δυσκολία παραγωγής έντασης, δυσκολία ελέγχου της φωνής, βήχας, βήχα. Αστάθεια της φωνής και ίσως και μια διαφυγή αέρα, δηλαδή μια αέρινη φωνή, το λέμε breathiness στα αγγλικά. Αυτά είναι τα συνηθέστερα συμπτώματα και κοινά σε όλους τις δυσκολίες φωνής, ιδιαίτερα και στις παρέσεις, παύλα παραλύσεις. Να αναφέρουμε τη διαφορά πάρεσης παράλυσης. Ναι. Ωραία. Είναι μόνο χρονική η διαφορά. Άρα, στο πρώτο εξάμηνο, άντε και στο χρόνο, αν έχουμε μία δυσκινησία των αριτενοειδών, δηλαδή το παλίνδρομο νεύρο, το οποίο νευρώνει αυτά τα δύο μανταλάκια, τους αριτενοειδείς, αν αυτή η βλάβη παρατηρείται στο πρώτο εξάμηνο, το πολύ μέχρι ένα έτος, το λέμε πάρεση. Στην πάρεση ευελπιστούμε ότι οτιδήποτε έχει συμβεί το νεύρο μπορεί να ανακάμψει. Δεν θα το πούμε παράλυση μέχρι να περάσει τουλάχιστον 1 ή και 2 έτη. Αν έχουν παρέλθει 1 και 2 έτη, η πάρεση αυτόματα την λέμε παράλυση, γιατί θεωρούμε ότι η βλάβη είναι μόνιμη. Άρα η παράλυση είναι η μόνιμη βλάβη αυτού του νεύρου και της περιοχής. Θεωρώ ότι θα ήταν ίσως πιο φρόνιμο στον χώρο μας να χρησιμοποιείται ο όρος δυσκινησία των αριτενοειδών. Γιατί όταν λες παράλυση σε κάποιον, η εικόνα που δημιουργείται τον στον έχεις πετάξει από το παράθυρο. Τον έχεις πετάξει από το παράθυρο πραγματικά με βαρύδιο στα πόδια. Γιατί σκέφτεται τον άνθρωπο που είναι σε ένα αναπηρικό καροτσάκι, δεν καταλαβαίνει το θέμα του χρόνου και αυτόματα θεωρεί ο ταλέπορος άνθρωπος που έχει πάει για μαλλί και βγήκε κουρεμένος, θεωρεί ότι έχει μία μόνιμη βλάβη και μία μόνιμη παραλυσία. Οπότε αν το λέμε δυσκινησία είναι λίγο πιο... Θα καταλάβει όμως ο απλός άνθρωπος αν του πούμε ότι υπάρχει μια δυσκινησία σε μια ανατομική δομή που ενδεχομένως θα με γνωρίζει. Πολύ σωστή η απορία σου και η ερώτηση. Νομίζω ότι εκεί θα μας δώσει μια ωραία πάσα για να το εξηγήσουμε. Που είναι πολύ πιο φροντιστικό για τον θεραπευόμενό μας από το απλά να του πασάρουμε μια διάγνωση η οποία θα τον κάνει να φύγει τόσο πολύ φοβισμένος. Ούτως ή άλλως είναι φοβισμένοι οι άνθρωποι που έχουν πάθει κάτι με τη φωνή τους. Είναι ωραίο να τους φροντίζουμε και από τη στιγμή της διάγνωσης, από την πρώτη λέξη που θα τους πούμε τι έχουν. Βέβαια, πολύ σημαντικό. Θα επανέλθουμε στα κρανιακά νεύρα. Να πω ότι ο λόγος για τον οποίο μπορεί να έχουμε immobility στις φωνητικές χορδές, με καλή κινητικότητα δηλαδή, η πιο συνηθισμένη είναι παρεμβάσεις ιατρικές. Έτσι. Ναι. Δηλαδή είναι ιατρογενή τραυματισμοί των νεύρων, με πιο συχνά θυροειδή, παραθυροειδή, χειρουργία τέτοιου τύπου, ισοφαγικά χειρουργία,
χειρουργία σπονδυλικής στήλης, θωρακικά, σπονδυλοδεσίες και τέτοια. Ναι. Θωρακικά, καρδιοχειρουργικά, και ένα πολύ μεγάλο ποσοστό είναι τα intubations. Ναι. Και καρκίνη, ναι. φόρακος, πνεύμονα. Βέβαια. Διασωλήνωση. Οι διασωληνώσεις για περισσότερο από 2 μέρες. Ναι. Τώρα, από νευρολογικές ασθένειες επίσης. Και ψυχογενείς. Και ψυχογενείς. Έχουμε αφήσει βέβαια. Και ιδιοπαθείς. Έχουμε και ένα ποσοστό ιδιοπαθών που θεωρείται ότι ίσως είναι σχετικά με κάποιον ιό, αλλά μη ανιχνεύσιμο. Ναι. Όπως είναι ο Epstein-Barr, Lyme disease. Ναι. Αλλά τελικά αυτή η κατηγορία των θεραπευόμενων που έρχονται με ιδιοπαθή πάρεση είναι ένα σημαντικό ποσοστό, στη δική μου τουλάχιστον κλινική εμπειρία. Το θεωρώ πολύ περίεργο και να πω και κάτι σύγχρονο, ότι και με την έλευση του COVID παρουσιάστηκαν αρκετά περιστατικά τα οποία ψάχνοντας το καταγράφονται και βιβλιογραφικά να συνδέονται με τον ιό του COVID. Ναι, νομίζω ότι έχεις πολύ δίκιο σε αυτό. Επίσης, θυμάμαι, άκουγα κάποιον γιατρό να λέει ότι επειδή κατάλαβαν ότι η μπρούμητη θέση βοηθάει στην αποσωλήνωση, έγιναν πάρα πολλοί τραυματισμοί, γιατί αυτοί οι άνθρωποι ήταν διασωληνωμένοι. Βέβαια. Οπότε το COVID έχει ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Και σε αυτό, αλλά και ποσοστό και σε υποκινικότητα των αριτενοειδών σε μη διασωληνωμένους. Πράγμα το οποίο όταν πρωτοάρχισαν να έρχονται τέτοια περιστατικά, οι γιατροί που τους παρακολουθούσαν, οι θεράποντες, οι ιατροί τους έλεγαν ότι όχι, είναι άσχετο. Δεν θεωρούμε ότι μπορεί να είναι σχετικό. Βέβαια μετά με την έλευση του χρόνου, άρχισε επειδή πλήθαιναν τα περιστατικά, φαίνεται ότι υπάρχει κάποια σχέση, κάποια νευρολογική επιδείνωση, ποιος ξέρει, κάτι που σχετίζεται με τον COVID. Να πούμε και λίγο τι γίνεται με τη νεύρωση. Τα κρανιακά νεύρα λοιπόν, τα οποία είναι σημαντικά και τα οποία πιάνουν όλη αυτή την πολύ μεγάλη περιοχή, είναι κυρίως το βάγκους, το 10ο κρανιακό. Ναι. Έτσι. Και αυτό είναι αυτό που ανέφερες πριν λίγο. Κατεβαίνοντας, περνάει μέσα από το θώρακα και βγαίνει στα αριστερά. Οπότε βγαίνει από το κρανίο, περνάει στα δεξιά του λαρυγγικού μηχανισμού και το άνω και το κάτω λαρυγγικό νεύρο, το κάτω παλίνδρομο λαρυγγικό νεύρο. Ναι. Το μεν άνω λαρυγγικό νεύρο διαχωρίζεται πολύ πιο ψηλά. Και ανεβαίνει προς τα πάνω πάλι. Μπράβο. Και το κάτω μέρος του, το παλίνδρομο λαρυγγικό, κατεβαίνει, περνάει κάτω από την αορτή. Και αυτό περνάει γύρω από την αορτή και αυτό είναι αυτό που βλέπουμε πιο συχνά στα μωρά. Γιατί ειδικά τα χειρουργεία που αφορούν την καρδιά έχουν ένα πολύ μεγάλο ποσοστό τραυματισμών του παλίνδρομου λαρυγγικού. Το superior laryngeal που είπες, που ανεβαίνει πάλι πάνω, είναι αυτό που ξεκινάει από το skull base, από τη βάση κρανίου, και είναι υπεύθυνο κυρίως, αν θυμάμαι καλά, για την κινητικότητα του κρικοθυροειδούς. Του κρικοθυροειδούς, ακριβώς. Και για το sensation, είναι αυτό που δίνει pitch στη φωνή μας. Η ενεργοποίηση του κρικοθυροειδούς δημιουργεί, μάλλον ευθύνεται και συντονίζει πιο καλά την λέπτυνση, την πάχυνση των φωνητικών χορδών και άρα σχετίζεται άμεσα με το τονικό ύψος, τη βασική συχνότητα, τη θεμελιώδη συχνότητα δηλαδή της φωνής. Βέβαια, κλινικά, αλλά έχω παρακολουθήσει και πλέον έρευνες που αναφέρονται σε συνέδρια, συμφωνεί η διεθνής κοινότητα ότι αυτό το άνω λαρυγγικό, το οποίο στο παρελθόν λίγο το έχουμε αγνοήσει σε ό,τι αφορά τη φωνή, θεωρώντας ότι επιτοπλίστων σχετίζεται με την αισθητηριακή κατάσταση του λάρυγγα, την ευαισθησία, πλέον συμφωνούν ότι μάλλον και έχει και του φάρυγγα και στην κινητικότητα, ότι έχει και σχέση με την κινητικότητα και το συντονισμό του φάρυγγα και του λάρυγγα. Φαίνεται όμως έτσι λίγο βιβλιογραφικά που έψαξα να είναι
οι αναφορές για το παλίνδρομο λαρυγγικό να είναι, και μου έκανες πριν, μου απάντησες σε αυτή την απορία που είχα, ότι είναι πιο προσωρινή, έχει μια αίσθηση προσωρινότητας οι βλάβες του παλίνδρομου λαρυγγικού. Γιατί παρουσιάζει κάτι συγκλονιστικό το παλίνδρομο λαρυγγικό νεύρο. Κάνει re-innervate τον εαυτό του, δηλαδή μπορεί να υποστεί κάποιο μέρος βλάβης και να πούμε εδώ για τους ακροατές ότι ένα νεύρο δεν είναι σαν το καλώδιο που βάζω στην πρίζα, δεν μιλάμε για ένα νεύρο, αλλά το κάθε νεύρο έχει και εκατομμύρια διακλαδώσεις, οπότε καλύτερα θα ήταν πιο φρόνιμο να σκεφτούμε ένα δέντρο με τα κλαδιά και τα μικρότερα κλαδιά και τα υπόκλαδα και τα μικρούτσικα. Αυτό σημαίνει ότι όταν τραυματίζεται το ένα κλαδί μπορεί να αρχίσει να ανακάμπτει η λειτουργικότητα του νεύρου, γιατί άλλα κλαδιά που δεν έχουν τραυματιστεί αναλαμβάνουν το έργο που άλλοτε είχε συντελεστεί με το προηγούμενο, με το κλαδί που έπαθε βλάβη. Αν το σκεφτόμαστε κάπως έτσι, μπορούμε να καταλάβουμε και γιατί και η φωνοθεραπεία αλλά και η θεραπεία της καταποσίας, γιατί μπορεί να έχει αποτέλεσμα. Γιατί πιστεύω ότι στοχεύουμε σε αυτή την ενεργοποίηση των άλλων κλάδων ενός τραυματισμένου νεύρου, στο να ανακάμψουν και να αναλάβουν λειτουργικότητα εκεί που δεν υπάρχει ή που υπάρχει βλάβη στη λειτουργικότητα, στο συντονισμό δηλαδή. Μου έλυσες μια πορεία, γιατί θυμάμαι μιλούσα με έναν καρδιοχειρουργό και μιλούσα για ένα μωράκι το οποίο είχε μόλις βγει από το χειρουργείο και είχε όντως πάρεση φωνητικής. Λέω ναι, αλλά δεν σας ανησυχεί αυτό, πώς θα ξεκινήσουμε το τάισμα? Και μου λέει εντάξει, ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, ίσως και 90% έχουν πάρεση, αλλά ξέρουμε ότι γύρω στις 90 μέρες γίνεται αποκατάσταση. Εντυπωσιακό, μου έκανε εντύπωση αυτή η πληροφορία και την κράτησα και έψαξα λίγο περισσότερο στη βιβλιογραφία, γιατί να δω αν είναι αλήθεια. Και όντως φαίνεται να επιβεβαιώνει τον κανόνα της προσωρινότητας. Όμως η άλλη μου απορία είναι, όταν είσαι σε αυτή την πολύ ευαίσθητη φάση, 90 μέρες δεν είναι πολλές. Τι γίνεται στη διαδικασία δηλαδή που μαθαίνεις να ενεργοποιείς το μηχανισμό και να προστατεύεις το αναπνευστικό σου μετά από ένα τόσο μεγάλο χειρουργείο? Είναι σχεδόν πόσο? Για εμένα, σε απάντηση αυτή σου της απορίας, είναι αυτό που λέμε και με την υπόλοιπη ομάδα, ότι η παρέμβαση χρειάζεται να ξεκινήσει άμεσα, χωρίς καθυστέρηση. Λοιπόν, εδώ θα κάνω μια αναφορά σε ένα πολύ ωραίο άρθρο, Γκαρσία Τόρες λέγεται, European Journal of Cardiothoracic Surgery, και εδώ μας αναφέρει, έκαναν μια πολύ ωραία έρευνα, ότι η πάρεση των φωνητικών χωρών, παράλυση των φωνητικών χωρών, πάρεση, ναι. Η πάρεση είπαμε τους πρώτους μήνες, τους πρώτους 6-12 μήνες πάρεση. Σε ομάδα ασθενών με προεγχειρητικές συνοσηρότητες, εστιάζοντας πιο συχνά στις αναπνευστικές ή νευρολογικές, και αναφέρονται 3 μεταβλητές, η ηλικία κοίησης, το βάρος και η ηλικία κατά τη χειρουργική επέμβαση, σαν ένδειξη σχέσης μεταξύ αυτών. Η προορότητα δεν έδειξε να είναι τόσο σημαντική. Οι ασθενείς όμως με προεχειρητική αναπνευστική συνοσηρότητα εμφάνισαν σημαντικό κίνδυνο ανάπτυξης δυσκαταποσίας. Ναι. Εγώ κλινικά βρίσκω και άλλους παράγοντες που έχουν σημασία. Και, βέβαια, εγώ μιλάω τώρα για τη φωνή. Έχει σημασία, όπως είπαμε πριν, ο χρόνος. Θέλω λίγο να μείνω πάνω σε αυτό, να πω γιατί έχει σημασία ο χρόνος, γιατί δεν το ανέφερα πριν. Σκέψου ένα χειρουργείο, είτε είναι θηροειδεκτομή, είτε είναι καρδιοχειρουργείο, είτε είναι αφαίρεση όγκου, καρκινικού όγκου από το θώρακα ή από το μεσοθωράκιο ή πνευμονολογικές ή σπονδυλοδεσίες και τέτοια. Για να γίνει το χειρουργείο έχει γίνει τομή. Στην τομή κόβονται πολλές επιφάνειες. Κόβονται εκτός από την επιδερμίδα, μυϊκές επιφάνειες, περιτονίες. Αποσυντονίζεται το σύμπαν δηλαδή. Σε αυτή την περιοχή όπου έχει γίνει η τομή, αφενός υπάρχει ένας αποσυντονισμός, διότι κόβοντας τους μύες ή τις περιτονίες, οι οποίοι μεταξύ τους έχουν ένα επικοινωνιακό δίκτυο. Όταν κλείνει το χειρουργείο και γίνεται η επούλωση, αυτό το επικοινωνιακό δίκτυο έχει διαταραχθεί. Σαν να έχω κάνει στη Λεωφόρο Κηφισίας, σαν να έχω κάνει έργα.
Έχω κάνει έργα, θα βρω πώς να φτάσω απέναντι, αλλά θα πρέπει να πάω από άλλες οδούς. Και μπορεί αυτή η άλλη οδή να είναι πολύ κακοτράχυλη. Αυτό είναι το ένα. Το άλλο, πρέπει να θυμηθούμε την φυσική επούλωση του σώματος μετά από ένα χειρουργείο, όπου για να επουλωθεί, τι γεννάει το σώμα? Συνδετικό ιστό. Αυτός ο συνδετικός ιστός είναι πιο σφιχτός από τον προηγούμενο ιστό, όπως όταν κάνω ένα μπάλωμα στο παντελόνι μου, τραβάει το μπάλωμα το παντελόνι, το υλικό του, το ύφασμα το παλιό. Και δημιουργεί μια διαφορετική ελαστικότητα. Άρα τα ίδια συστήματα τα οποία πριν το χειρουργείο ήταν ελαστικά, μετά το χειρουργείο λόγω του συνδετικού ιστού χάνουν αυτή την ελαστικότητα. Μα όλοι αυτοί οι δύο μηχανισμοί που είπαμε, τόσο της κατάποσης όσο και της φώνησης, χρειάζονται συστήματα ελαστικά, ευκίνητα και μεταξύ τους να συνεργάζονται με μια τελειότητα που είπαμε για τη για τη συμφωνική ορχήστρα. Άρα, όταν παρέλθει αρκετός χρόνος μετά το χειρουργείο, όλες αυτές οι διαδικασίες έχουν επιδεινωθεί. Πιο πολύ συνδετικός ιστός, πιο πολύ ακινησία, λιγότερη συνεργασία μεταξύ των συστημάτων. Αν παρέμβουμε εμείς με την θεραπεία, είτε είναι για κατάποση, είτε είναι για φωνή, τότε αυτά τα συστήματα αφενός δίνουμε στο σύστημα το νευρολογικό την δυνατότητα τα κλαδάκια τα άλλα να ανακάμψουν τη λειτουργία, αφετέρου σε ένα ιστολογικό και μυϊκό επίπεδο επιτρέπουμε να σπάσουμε λίγο το συνδετικό ιστό και να μπορούμε να επαναφέρουμε την ελαστικότητα και τη συντονισμένη κινητικότητα. Αυτός είναι και ο στόχος της παρέμβασής μας. Άρα έγκαιρη παρέμβαση. Άρα έγκαιρη παρέμβαση είναι πολύ σημαντικό. Εχθές μου ήρθε μία κυρία, φάνηκε στην αρχή ότι ήταν μονόπλευρη πάρεση. Είναι 2 εβδομάδες μετά το χειρουργείο, θυροειδεκτομή για κύλι. Και έχει έρθει τελικά, δεν είναι μονόπλευρη, είναι αμφωτερόπλευρη. Η γυναίκα ψιθυρίζει. Είναι με ένα ψίθυρο, μπορεί και κάνει μόνο αυτό με τη φωνή της. Εδώ βλέπουμε μια κλασική περίπτωση. Ο χειρουργός της έχει πει ότι δεν έχει παρακολούθησε το νεύρο, βέβαια το παρακολούθησε οπτικά, δεν το παρακολούθησε με νευροδιαγέρτη. Εικάζει ο χειρουργός ότι δεν έχει γίνει βλάβη στο νεύρο, στο μέτρο που μπορεί να παρακολουθεί οπτικά. Η γυναίκα όμως έχει και δυσκαταποσία, πνίγεται και σε στερεά και σε υγρά, έχει ψίθυρο στη φωνή της, όταν προσπαθεί να παράξει ήχο το κάνει μόνο με πάρα πολύ πίεση, δηλαδή πρέπει να πιεστεί τόσο πολύ όπως ζορίζομαι εγώ τώρα και η φωνή της ακούγεται όμοια με αυτή που παρήγαγα εγώ τώρα. Και το συγκλονιστικό είναι ότι βλέπουμε έναν λάριγκα που είτε χασμουριέται, που κανονικά πρέπει να κατασπαστεί ο λάριγκας και να κατέβει, είτε καταπίνει, που κανονικά πρέπει να ανέβει ο λάριγκας. Βλέπουμε κάτι που το λέμε στην ομάδα μας frozen larynx. Έναν λάριγκα του οποίου η κινητικότητα αντί να έχει μια έκταση 2 εκατοστά, έχει 20 χιλιοστά. Την ελάχιστη άνοδο και την ελάχιστη κάθοδο. Γιατί έχει συμβεί αυτό? Εικάζω για όλους τους λόγους που είπα πριν. Συν τον ψυχολογικό παράγοντα που ακόμα δεν τον έχουμε αγγίξει. Άρα, για να κάνουμε έτσι μια σύνοψη, λέμε ότι η παθολογία αυτή τη στιγμή αφορά τη μη ικανότητα του abduction, της προσαγωγής. Και είδαμε και όλους τους παθολογικούς λόγους για τους οποίους γνωρίζουμε ότι μπορεί να συμβαίνει, που είναι ποικίλοι από διάφορα συστήματα. Αυτό που δεν είπαμε καθόλου είναι ότι τι έκανε η ιατρική κοινότητα μέχρι τώρα, που ένα μεγάλο μέρος, και ψάχνοντας λίγο εγώ της έρευνας, είδα ότι οι αναφορές είναι κυρίως σε χειρουργικές παρεμβάσεις. Ναι, η αλήθεια είναι ότι η βιβλιογραφία, παγκόσμια βιβλιογραφία πάνω στην λογοθεραπευτική παρέμβαση στις παραλύσεις παρέσεις είναι... Που έχουν και δυσφαγίες, ναι, ακόμα που πιο να περιορισμένες. Έχουν και πολύ περιορισμένες. Ναι, εκεί. είναι 5-6. Αντίστοιχα περιορισμένες και στην παρέμβαση που να λένε ακριβώς τι έκαναν στις μονόπλευρες παραλύσεις, για δε παρέμβαση σε άμφο παραλύσεις, τίποτα.
πραγματικά τίποτα σε θεραπευτικό επίπεδο, ενώ υπάρχει εμπειρία, τουλάχιστον στην Ελλάδα έχουμε εμπειρία από παρέμβαση σε αυτό το επίπεδο. Να πούμε και γι' αυτό, θα πούμε μετά λίγο και για το άμφο. Για το άμφο. Όχι, εγώ θα έλεγα ότι η παρέμβαση λίγο είναι το injection. Βάζουν μέχρι τώρα τι κάνανε και θυμάμαι τεφλόν και κολαγόνο, το οποίο έχει λίγο εγκαταλειφθεί νομίζω. Και λίπος, αλλά έχουν και άλλα και νέα υλικά και ιαλουρανικό βάζουν μέσα. Ιαλουρανικό. Και πιστεύω ότι έχει πολύ επιτυχία αυτό. Υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ποσοστό θεραπευόμενων με μονόπλευρες παρέσεις που θα ωφεληθούν από αυτά τα ενέσιμα υλικά. Είτε τα μόνιμα υλικά, είτε τα υλικά τα οποία έχουν μια διάρκεια ζωής λιγότερη. Υπάρχουν και πιο μεγάλα χειρουργία, έτσι, σε σχέση με το χτίσιμο, ας πούμε, των αριτενοειδών. Ναι. Ενισχύεται δηλαδή Και το χτίσιμο βάζουν και augmentation, δηλαδή και στην ίδια τη χορδή μπαίνουν εξωτερικά και βάζουν πρόσθετα μέσα, είτε υλικά ή πιο στέρεα δηλαδή, είτε υγρά υλικά. Η fixation που έκαναν παλιότερα. Τι σημαίνει αυτό, να το εξηγήσουμε λίγο, ότι σταθεροποιούσαν... Καθυλώνουν τον ένα αριτενοειδή. Ναι, ειδικά σε περιπτώσεις όπου υπήρχε άμφο. Για να υπάρχει μια ισορροπία μεταξύ αναπνοής και φώνησης. Το ζητούμενο με την απόφαση του αν θα γίνει κάποια ιατρική, χειρουργική επέμβαση ή όχι, στα κέντρα, στην Αγγλία τουλάχιστον όσο εκπαιδευόμουν εγώ, αλλά και τώρα που το παρακολουθώ στενά το θέμα, είναι μια ισορροπία, πρέπει να συναποφασιστεί, δηλαδή η απόφαση να ληφθεί από τον θεράποντα ιατρό, τον θεραπευόμενο και την φωνοθεραπεύτρια. Και στα πρωτόκολλα του εξωτερικού της Αγγλίας τουλάχιστον προηγείται πρώτα η φωνοθεραπεία, κάνουμε μια δοκιμαστική φωνοθεραπεία, 2, 3, 4 συνεδρίες, να δούμε αν υπάρχει κάποιο πλαίσιο παρέμβασης και αν μπορεί ο θεραπευόμενος να συνεργαστεί και αν δεν λειτουργήσει η φωνοθεραπεία, τότε να προχωρήσουμε στο ενέσιμο. Στην Ελλάδα, δυστυχώς θα το πω, γιατί μου δίνετε το βήμα, οπότε μπορώ. Πες. Φαίνεται να υπάρχει, σαν να υπάρχει μια ανταγωνιστικότητα, παιδί μου, μεταξύ. Λες και ο ένας θέλει να φάει τη δουλειά του άλλου. Ξεχνάμε ότι ο στόχος μας, το επίκεντρο της σχέσης μας είναι ο θεραπευόμενος. Τι συμφέρει το θεραπευόμενο. Δεν έχουμε να χωρίσουμε κανένα χωράφι μεταξύ μας με τους γιατρούς. Έχουμε και οι δύο να φροντίσουμε αυτόν τον άνθρωπο. Οπότε μπορούμε και οι δύο να συνεργαστούμε. Να δούμε αν θα δουλέψει η φωνοθεραπεία, δεν δούλεψε η φωνοθεραπεία. Πολύ ωραία, πάμε για ενέσιμο. Πολύ συχνά θα παραπέμψουμε για ενέσιμο. Ακόμα και σε γιατρούς που δεν είναι μέσα στην διεπιστημονική ομάδα μας. Δυστυχώς δεν βλέπουμε να γίνεται το αντίθετο. Δεν βλέπουμε γιατρούς οι οποίοι σκέπτονται να κάνουν ενέσιμο, να πούνε ότι ξέρετε, δοκιμάστε λίγο με αυτή την ομάδα, δοκιμάστε να κάνετε φωνοθεραπεία και αν δεν τα πάτε καλά, εδώ είμαστε. Σαν να θέλουμε να χωρίσουμε μεταξύ μας κάτι και δεν έχουμε τίποτα να χωρίσουμε. Μόνο να φροντίσουμε έχουμε. Προαπαιτούμενο αυτών των κλινικών παρεμβάσεων θα ήταν η πολύ καλή συνεργασία πολλών ειδικοτήτων. Δυστυχώς το σύστημά μας δεν τις προάγει. Τα μυαλά μας δεν το προάγουν. Και το σύστημα το μια χαρά θα μπορούσε. Γιατί όταν βρίσκονται οι ομάδες, υπάρχουν πολύ ωραίες ομάδες και συνεργάζονται και σε διάφορες τομείς ιδιαίτευσης. Βέβαια. Τα στοιχεία λοιπόν, έτσι λίγο αν ψάξεις βιβλιογραφικά, αναφέρονται όλα σε παρεμβάσεις. Οι μελέτες δηλαδή, Μπατασαρίγια και Ντάμροουζ, όλες αυτές οι μελέτες, αν τις διαβάσεις, μας δίνουν κάποια ποσοστά, κατά την άποψή μου όμως, γιατί τις διάβασα όλες. Είναι τελείως διαφορετικός ο τρόπος προσέγγισης, δηλαδή το αν έκαναν πριν την αξιολόγηση, τη λογοθεραπευτική, αν χρησιμοποίησαν κλινικά εργαλεία όπως είναι η βιντεοφλουοροσκόπηση ή το FIS ή ακόμα και το assessment με το οποίο κατέγραψαν τα ευρήματά τους. Δηλαδή άλλοι χρησιμοποίησαν το Penetration Aspiration Scale, άλλοι χρησιμοποίησαν άλλα συστήματα. Τέλος πάντων, γενικά να πω έτσι πολύ πολύ σύντομα ότι δεν έδειξε σημαντική, δεν φαίνεται να υπάρχει σημαντικά στατιστική διαφορά στην παρέμβαση. Μιλάμε για κατάποση, ναι, είναι αυτές οι έρευνες. Σε σχέση με την παρέμβαση αυτών των τύπων, των χειρουργικών τύπων, της βελτίωσης
των παραλύσεων φωνητικών χορδών σε συνάρτηση με τη δυσφαγία. Τα νούμερά τους δηλαδή δεν φαίνεται να βγάζουν ό,τι συμφέρει να γίνει. Ναι, ένα σταθερό αποτέλεσμα. Θα πω τώρα και μιλάμε για ενήλικες περισσότερο. Θα πω τώρα κάτι επ' ευκαιρίας και για τις έρευνες. Γιατί πρέπει να αναφέρουμε ότι υπάρχει το evidence-based practice, δηλαδή αυτό σημαίνει ότι πρέπει να χρησιμοποιούμε και να τεκμηριώνουμε το τι κάνουμε μέσα στην κλινική σε συνάρτηση με τέτοιου τύπου έρευνες. Και σαφώς αυτό έχει μια αναμφισβήτητη σημασία και βαρύτητα στην κλινική πρακτική μας. Όμως χρειάζεται, και δεν το λέω εγώ βέβαια, το λένε γίγαντες του χώρου μας, βλέπε Βερντολίνη ας πούμε, η οποία αναφέρει ότι πρέπει αντίστοιχη σημασία και βαρύτητα να απευθύνουμε στο clinical based evidence. Δηλαδή αυτό που εμείς βιώνουμε κλινικά μέσα στην πρακτική μας και βλέπουμε ότι λειτουργεί. Γιατί καμιά φορά αυτό το οποίο δουλεύει και πιάνει τόπο, είτε δεν είναι μετρήσιμο, είτε οι έρευνες που έχουν γίνει δεν βρίσκουν αυτό που είπες πριν, δεν γίνονται έρευνες που να κάνουν ακριβώς τις σωστές μετρήσεις, είτε παραλείπουν πράγματα, είτε κάποια πράγματα δεν είναι απολύτως εφικτό να τα μετρήσεις. Την δυνατότητα δηλαδή του να καταμετράτε το αισθητηριακό κομμάτι. Έτσι. Οι περισσότερες έρευνες το αφήνουν απ' έξω, γιατί δεν μπορούν να το οριστικοποιήσουν με έναν τρόπο. Όπως επίσης νομίζω ότι κάποιος που διαβάζει έτσι και ασχολείται λίγο βλέπει ότι είναι πολύ αμφιλεγόμενο το voluntary με το involuntary. Πού ξεκινάει και πού σταματάει η ικανότητά σου να έχεις έλεγχο στην περιοχή. Οπότε, και αυτό είναι το motor component, το κινητικό κομμάτι, έτσι, το οποίο δεν μπορούμε ακριβώς να το ορίσουμε. Θα το συζητήσω και σε άλλα podcast αυτό. Δεν μπορούμε τόσο να το ορίσουμε, γιατί τώρα μου κάνεις πάσα, θα το πω έτσι, αναφορικά και το αφήνουμε άμα θες, γιατί είναι πολύ συγκεχημένος αυτός ο έλεγχος με το ψυχολογικό κομμάτι και το συμπαθητικό νευρικό σύστημα και το παρασυμπαθητικό νευρικό σύστημα και πρέπει να το έχουμε κατά νου αυτό. Πρέπει να θυμόμαστε ότι ο λαρυγγικός μηχανισμός πρωτίστως είναι ένας προστατευτικός μηχανισμός. Αλλά προστασία δεν είναι μόνο από την τροφή. Ναι. Προστασία είναι και από ψυχολογικούς παράγοντες. Οπότε όταν αυτοί οι ψυχολογικοί παράγοντες εμπλέκονται, όχι όταν, πάντα εμπλέκονται, συνεπώς εκεί που πας να τον ελέγξεις τον έρμο, μπαίνει το ψυχολογικό και τον χάνεις τον έλεγχο. Πάρα πολύ ενδιαφέρον σχόλιο. Πάμε λοιπόν να μιλήσουμε λίγο, αφού μιλήσαμε για το διαγνωστικό, για το θεραπευτικό μας κομμάτι. Τι κάνεις? Λοιπόν, πες μας, τι κάνεις? Τι κάνεις, καλά κάνεις. Λοιπόν, κάνεις πολλά. Αυτό που κάνεις είναι, σκέφτεσαι ότι η φωνή είναι όλος άνθρωπος. Άρα η φωνή δεν μπορώ να σταθώ και να σκεφτώ μόνο τι κάνουν οι αερτενοειδείς και τι κάνει το νεύρο που τους νευρώνει και αν κλείνει ή δεν κλείνει καλά η γλωτίδα. Αλλά πρέπει να σκεφτώ ότι αυτά τα νεύρα είναι μέρος ενός νευρολογικού συστήματος. Αυτός ο ηγέτης αυτού του νευρολογικού συστήματος είναι ο εγκέφαλας. Ο εγκέφαλος λοιπόν αυτός δίνει οδηγίες, άρα πρέπει να σκεφτώ το νοητικό κομμάτι, πρέπει να σκεφτώ ο εγκέφαλος πώς οργανώνει αυτές τις οδηγίες, τι οδηγίες στέλνει, πού τις στέλνει. Αυτό είναι το νοητικό κομμάτι. Όταν σκέφτομαι θεραπεία φωνής, θα σκεφτώ τον εγκέφαλο και το συντονισμό και τον συγχρονισμό και τη δημιουργία των εντολών. Μετά πρέπει να σκεφτώ τη σωματική διάσταση, ότι αυτός ο εγκέφαλος δίνει εντολές στο σώμα και πρέπει να έχω κατά νου, συντονίζεται, αυτές οι εντολές εκτελούνται όπως ήταν η πρόθεση να εκτελεστούν ή άλλες εντολές στέλνει ο εγκέφαλος και άλλες εντολές εκτελούνται. Δηλαδή δίνει ο εγκέφαλος την εντολή σήκωσε το λάριγκα, αλλά ο λάριγκας δεν σηκώνεται. Να, όπως είπαμε για την κυρία πριν με τον παγωμένο λάριγκα. Άρα έχει και τη σωματική του διάσταση, αλλά και στη σωματική διάσταση δεν μιλάμε μόνο για λάριγκα. Πρέπει να σκέφτομαι όλο το σώμα. Γιατί ο εγκέφαλος, ο πυρήνας του νευρικού συστήματος που είπαμε πριν, δεν αναγνωρίζει συγκεκριμένα μυϊκά κομμάτια του σώματος. Ο εγκέφαλος σκέφτεται μύες σε αλυσίδες μυών. Οπότε όταν σκέφτομαι λάριγκα πρέπει να σκεφτώ ότι στεγάζεται μέσα σε ένα κορμί και το κορμί κινείται από μύες. Οπότε πρέπει να έχω κατά νου όλα τα μυϊκά συστήματα
Πρέπει να έχω κατά νου και τη γλώσσα και το πώς ανεβαίνει, πώς κατεβαίνει ο λάρυγγας, τι κάνει το φαρυγγικό τείχομα, τι κάνει το στέρνο, τι κάνει η πλάτη, τι κάνουν ο θώρακας, τι κάνει κάτω από το θώρακα, η στήριξη του σώματος κάτω, στα πόδια, οι πατούσες κιόλας. Οπότε, σωματική διάσταση και βεβαίως πλέον με τις νευροεπιστήμες γνωρίζουμε ότι είπαμε για το σωματικό, είπαμε και για το νοητικό, αλλά ξέρουμε από τις νευροεπιστήμες ότι το νοητικό, δηλαδή η σκέψη που θα παραχθεί από τον φλοιό του εγκεφάλου, από τη λογική ας πούμε διάσταση του εγκεφάλου, γνωρίζουμε πλέον ότι προηγείται της σκέψης το συναίσθημα. Άρα πρέπει να σκεφτόμαστε και την συναισθηματική διάσταση, εφόσον προηγείται των πάντων. Τι σημαίνει αυτό? Ότι πρώτα αισθάνομαι, πρώτα νιώθω συναίσθημα, συγκίνηση, και από τη συγκίνηση παράγεται σκέψη και από τη σκέψη παράγεται εντολή στο σώμα μου να εκτελεστεί. Άρα άμα εγώ θέλω να φτιάξω μία φωνή, πρέπει να έχω κατά νου τι συμβαίνει σε αυτό το συναισθηματικό παράγοντα. Τι έχει ενεργοποιηθεί που λέει στον εγκέφαλο να πει στο σώμα κάτι το οποίο δεν είναι ωφέλιμο για αυτή τη φωνή και αυτό το φωνητικό μηχανισμό. Και έτσι η φωνοθεραπευτική προσέγγιση είναι, γι' αυτό και λέγεται integrated αυτή η προσέγγιση που δουλεύω, γιατί συγκεράζει ακριβώς το συναισθηματικό με το νοητικό και με το σωματικό, τις διαστάσεις αυτές τις τρεις, προκειμένου να φέρουμε μια φωνή ξανά σε ισορροπία. Εκεί που ήταν δηλαδή πριν γίνει ο τραυματισμός ή πριν χαλάσει αυτός ο μηχανισμός. Αυτό είναι η φωνοθεραπεία. Νομίζω ότι αναφέρθηκες στο neuroplasticity, από την καινούρια Τις νευροεπιστήμες βέβαια. Μέσω των νευροεπιστημών. Να. Οι νευροεπιστήμες νομίζω μας έχουν προσφέρει ένα τεράστιο πεδίο που να προάγει και να εξελίσσει την ειδικότητά μας, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά το λάρυγγα και τη φωνή. Βέβαια, είναι συμβασμένο, δηλαδή το συναίσθημα που θα επηρεάσει τη φωνή θα επηρεάσει και την κατάποση. Θα βλέπετε, φαντάζομαι κι εσείς, περιπτώσεις με ψυχογενείς διαταραχές στην κατάποση. Να σου πω πώς το αισθάνομαι λίγο εγώ αυτό. Ναι. Είναι σαν να ανακάλυψε η στατιστική, πηγαίνοντας στο δρόμο της, ανακάλυψε την ψυχολογία. Και κάτω από μια καινούργια ομπρέλα αποδεικνύει πλέον ότι τελικά υπάρχει και κάτι άλλο, το οποίο δεν ήταν τόσο απόλυτα μετρήσιμο. Βέβαια, μα τώρα έχουμε αυτές τις νέες απεικονιστικές μεθόδους, έχουμε και τα fMRI, οπότε ξέρουμε ποιες περιοχές του εγκεφάλου διεγείρονται όταν γίνονται διάφορες καταστάσεις. Έχουμε εξέλιξη και στη χρήση των νευρολογικών διεγέρσεων, ώστε να μπορούμε να παρακολουθούμε και ποιοι μύες διεγείρονται. Υπάρχουν, ας πούμε, κάποιες πάρα πολύ συγκλονιστικότατες έρευνες. Υπάρχουν 3 ερευνήτριες πολύ μεγάλες. Μία που λέγεται Miriam van Mers, κάτσε να το πω, είναι περίεργο, Mersbergen. Η άλλη λέγεται Maria Dietrich και η άλλη λέγεται Lia Helou. Αυτές οι 3 λοιπόν έχουν κάνει πολύ μεγάλες έρευνες που αναλύουν το πώς συναισθηματικά ανταποκρίνεται το λαρυγγικό σύστημα και στην κατάποση αλλά και στη φώνηση σε σχέση με συναισθηματική διέγερση. Οπότε όταν βρισκόμαστε σε κατάσταση επιφυλακής, όταν δηλαδή έχει διεγερθεί το συμπαθητικό νευρικό σύστημα, το οποίο έχει 3, ίσως και παραπάνω, ίσως και 4, αλλά 3 βασικούς τρόπους άμυνας όταν αντιλαμβάνεται κάποια απειλή, το γνωστό flight, fight, freeze, υπάρχει και το phone που δεν έχω καταλάβει ακριβώς τι είναι, flight, fight, freeze ας πούμε. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει ένας ολόκληρος μηχανισμός ανταπόκρισης του σώματος σε οποιοδήποτε είδος απειλής. Τι λέει το σώμα? Λέει όλα αυτά που γνωρίζουμε, η διαστολή της κόρης του ματιού, η αύξηση της καρδιακής κτλ. Αυτό που δεν γνωρίζαμε μέχρι πρότινος και μας το δείχνουν τώρα οι νευρολογικές αυτές εξελίξεις στην επιστήμη, είναι ότι οι λαρυγγικοί μύες, τόσο οι εσωτερικοί, αυτοί δηλαδή που ευθύνονται για να κουνιόνται οι αριτενοειδείς που είπαμε, όσο και οι εξωτερικοί μύες του λάρυγγα, αυτοί οι οποίοι ευθύνονται για την σταθεροποίηση και την ελαστικότητα του λάρυγγα, αυτοί οι μύες
όταν ενεργοποιείται το συμπαθητικό νευρικό σύστημα και λέει red alert, κίνδυνος, αυτοί οι μύες υπερενεργοποιούνται. Σε μερικούς ανθρώπους υπερενεργοποιούνται σε τέτοιο βαθμό που καταλήγουν να πονάνε γιατί μένουν σε αυτή την υπερενεργοποίηση και το λέμε σφίξιμο αυτό. Καταλήγουν λοιπόν να σφίγγονται. Αν σφίγγονται παροδικά και για λίγο καιρό μπορεί να οδηγήσουν σε μια αναστάτωση του συστήματος και να υπάρχει ένα πρόβλημα είτε στην κατάποση είτε στη φώνηση, γιατί αυτός ο συντονισμός που είπαμε αποσυντονίζεται. Αν υπάρχει πιο μακροπρόθεσμο τέτοια υπερενεργοποίηση των έσω και έξω μειών, διότι παραμένει το συμπαθητικό νευρικό σύστημα σε red alert και συνεχίζει να αντιλαμβάνεται τον κίνδυνο, τότε μπορεί να οδηγήσει αυτό και σε πόνο και σε μυϊκούς σπασμούς και σε μια πλήρη πλέον και πιο μακροχρόνια αναστάτωση αυτού του συστήματος. Το συγκλονιστικό σε αυτό, και ίσως με αυτό να κλείσω, είναι ότι ο εγκέφαλος, αυτό το μέρος δηλαδή του συμπαθητικού νευρικού συστήματος που έχει αντιληφθεί την απειλή, ανταποκρίνεται με αυτόν τον τρόπο που είπα, είτε σε πραγματική απειλή. Πραγματική απειλή μπορεί να υπάρχει κάτι που είναι ορατό. Πραγματικά υπάρχει, δηλαδή έχω ένα φίδι απέναντί μου και με κοιτάζει να με φάει και τότε το συμπαθητικό νευρικό σύστημα θα κάνει όλες αυτές τις αλυσιδωτές αντιδράσεις του σώματος και των μειών του λάριγκα προκειμένου να με κάνουν να φύγω, να τρέξω, να σκοτώσω το φίδι ή να παγώσω. Όμως αντιδράει ακριβώς με τον ίδιο τρόπο σε μία μη υπαρκτή απειλή, δηλαδή σε μία perceived απειλή. Αυτός είναι και ο ορισμός του άγχους. Ο ορισμός του άγχους είναι μια απειλή η οποία δεν είναι υπαρκτή αλλά ζει μέσα στη σκέψη μου ή και στη φαντασία μου. Ο εγκέφαλος δεν ξέρει να διακρίνει μεταξύ πραγματικού ή φανταστικού, οπότε ανταποκρίνεται σε αυτή την φανταστική ή εννοητική απειλή σαν να είχα το φίδι μπροστά μου. Και έτσι ο λάριγκας κλείνει και γίνονται όλες αυτές οι αλυσίδωτες αντιδράσεις και σύν το χρόνο φτάνουμε στο να έχουμε ένα πρόβλημα φωνής ή και κατάποσης. Και το βρίσκω αυτό πολύ συγκινητικό. Εντυπωσιακό. Με έφερες στην εισαγωγή που είχαμε και που με ρώτησες για τα βρέφη πριν ξεκινήσουμε. Όλα αυτά που λες θα τα περιγράψω στην έναρξη της ζωής μας, τα οποία στα πολύ πρώιμα σιτίσματα που κάνουμε, ένα βρέφος το οποίο νιώθει fight or flight, πώς, εάν σε περίπτωση που προσπαθώντας να οργανώσει όλο αυτό το θηλαστικό κύκλο, δηλαδή ρουφάω, θυλάζω, καταπίνω, αναπνέω, και να το βάλει όλο αυτό σε 5-6 κύκλους, 10, πόσους μπορεί να φτάσει ανάλογα το υπόβαθρό του, το ιατρικό, το νευρολογικό, πολλές φορές το χάνει και απειλείται αυτός ο χώρος που είπαμε κάτω από την επιγλωτίδα. Όταν λοιπόν, και αυτό είναι κάτι που προσπαθώ να το λέω συνέχεια γύρω μου για να το κατανοούμε, δεν είναι απαραίτητο να βλέπεις συνεχόμενες εισροφήσεις σε ένα βρέφος. Αρκεί να βλέπεις συνεχόμενες penetrations, διεισδύσεις, για να το βάλει σε μια κατάσταση υπερδιέγερσης ενός συστήματος, το οποίο του λέει ότι είσαι συνέχεια υπό απειλή. Όταν λοιπόν σε αυτό το στάδιο δουλεύεις πολύ αντανακλαστικά και δεν έχεις τη δυνατότητα να έχεις μυϊκό έλεγχο, αυτό που προσπαθείς να δείξεις είναι τα stress signs. Και ποια είναι τα stress signs στα μωρά? Βλέπουμε δάκρυσμα, βλέπουμε έκφραση. Πολλές φορές κάποια προσπαθούν να φύγουν κάνοντας κινήσεις οπισθότονες ή κλείνοντας το στόμα τους, ή να χρησιμοποιήσουν αντισταθμιστικές μεθόδους, όπως το να αφήσουν γάλα στο πλάι, κάνουν δηλαδή decompression, αφήνουν τη θηλή για να μην είναι αναγκασμένα να καταπίνουν συνέχεια, ώστε να αναγκάζονται να κάνουν συμβιβασμού στην αναπνοή τους. Ψάχνουν δηλαδή έναν χώρο να βάλουν ανάμεσα την αναπνοή τους. Και την ασφάλεια. Και την ασφάλεια.
Εδώ λοιπόν εγώ όταν το περιγράφω αυτό μιλάω για ένα τραύμα. Αυτή είναι η περίοδος όπου δεν θέλω ένα βρέφος στην πρώτη του επαφή με τη ζωή να συνδέσει μια τραυματική εμπειρία, η οποία μπορεί να μην είναι αληθινή, όπως την είπες, να μην είναι το φίδι μπροστά του, αλλά να είναι μια επαπειλούμενη κατάσταση που θέτει το μηχανισμό του σε μια λειτουργία η οποία διαγείρει και πολλά άλλα πράγματα. Έτσι. Είπαμε ότι κάνουν υποοξυγονώσεις, κάνουν ταχυκαρδίες, κάνουν σύσπαση λάριγκος. Όλα αυτά λοιπόν, επειδή εν αρχή είναι το σώμα, όλα αυτά ενσωματώνονται σαν μια εμπειρία υψηλού άγχους. Αυτό προσπαθώ να κρατάω και να εξηγώ σε όσους είναι εμπλεκόμενοι στη διαδικασία της σύντησης, ότι πρέπει να βγάλουμε το βρέφος από αυτή τη συνθήκη. Δεν είμαστε σε θέση πάντα να διαρθώσουμε όλες τις βλάβες. Μου διέγειρες μία σκέψη τώρα. Πρόσφατα ξεκίνησα κάποιες σπουδές πάνω στην κλινική ύπνωση. Όχι διότι θα κάνω κλινική ύπνωση θεραπευτικά, γιατί θεωρώ ότι υπάρχουν πιο ειδικοί άνθρωποι από εμένα, αλλά με ενδιέφερε να μελετήσω την νευροεπιστήμη στο συναίσθημα. Το οποίο βέβαια οι ψυχολόγοι και οι ψυχοθεραπευτές με αυτό ασχολούνται, με το τραύμα που ανέφερες. Οι νεότερες όμως έρευνες των νευροεπιστημών επιβεβαιώνουν γνώσεις οι οποίες υπήρχαν, αλλά ίσως ανήκαν σε τμήματα ίσως πιο παραϊατρικά και ίσως τα θεωρούσαμε και λίγο ρομαντικά. Αρχίζουμε λοιπόν πλέον, και είναι μια πάρα πολύ εξελισσόμενη επιστήμη, το να παρακολουθούμε το έμβριο. Και να παρακολουθούμε το έμβριο όχι μόνο στη σωματική αλλά και στην ψυχολογική του διάσταση, πάλι με απεικονίσεις συγκλονιστικές, και να αναγνωρίζουμε πλέον ότι ενώ παλαιότερα στα χρόνια των δεινοσαύρων που μεγαλώσαμε εμείς σε εκείνα τα βήματα της ψυχολογίας, θεωρούσαμε ότι μετά από κάποια ηλικία, ας πούμε 5-6 χρονών, αρχίζαμε να ασχολούμαστε με το παιδί. Τώρα αρχίζουμε και ασχολούμαστε τις τελευταίες δεκαετίες με την πολύ πρώιμη ανάπτυξη στη βρεφική ηλικία, όπως ανέφερες, και πλέον ούτε καν εκεί δεν σταματάμε, αλλά πάμε πίσω στο να βρούμε την εμβριακή ανάπτυξη. Και βλέπουμε ότι αυτά τα τραύματα, δηλαδή ένα παιδί το οποίο μπορεί να γεννηθεί με κάποια προβλήματα, ενδέχεται να έχει αποκτήσει τραύμα σε ένα συγκινησιακό επίπεδο στην εμβριακή του ηλικία. Και χρειάζεται και αυτό να το έχουμε κατά νου, και ίσως στα ιστορικά να αρχίζουμε να ανιχνεύουμε και με τέτοιες ερωτήσεις στη μητέρα. Πώς ήταν η ψυχολογία της μητέρας, ποιες ήταν οι συνθήκες με την οποία έγινε η εγκυμοσύνη, με την οποία ήταν όλη η κοίηση. Και να παρακολουθούμε και έτσι το έμβριο, όχι γιατί ακριβώς μπορούμε τώρα να παρέμβουμε, αλλά κάποιες προσεγγίσεις μπορεί να προσπαθήσουν να παρέμβουν και να υπάρχει και ο ψυχολογικός παράγοντας μέσα στη δουλειά μας. Πολύ σημαντικό, πολύ σημαντικό. Έχουμε δρόμο ακόμα να το κάνουμε αυτό. Πρέπει να φύγουμε λίγο από αυτή την καθαρά ιατρική προσέγγιση, που το πρίσμα, δηλαδή αυτό που βλέπει πώς θα θεραπεύσω το σύμπτωμα, και το λέω αυτό εν γνώση μου ότι για πάρα πολλά χρόνια αναρωτιόμουν τι προσπαθώ να θεραπεύσω, βλέποντας μια πάθηση, μια παθογένεια. Η μεγάλη μας επιθυμία, και νομίζω ότι αυτό που μας έκανε να γίνουμε θεραπευτές, είναι να απευθυνθούμε στο recovery, δηλαδή στην αποκατάσταση. Πολλές φορές δεν είναι εφικτό, άρα πρέπει να κάνουμε συγκεκριμένα στο μυαλό μας τι είδους compensation μπορούμε να κάνουμε, αν όχι αποκατάσταση, δηλαδή τι είδους αντιρροπιστικές μεθόδους μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, βέβαια, ώστε να βοηθήσουμε τον ασθενή μας και τον άνθρωπο που είναι κοντά. Και σε αυτό να μπαίνει μέσα και το πλαίσιο της δυναμικής μέσα στο σπίτι και στην οικογένεια. Και άρα να σκεφτόμαστε, σίγουρα στην κατάποση κάνετε και παρέμβαση σε αυτό το επίπεδο, αλλά θα έλεγα και στην θεραπεία της φωνής να χρειάζεται αυτό. Δεν είναι μόνο ο θεραπευόμενος. Ζει σε ένα κοινωνικό περιβάλλον, σε μια κοινωνία. Πρέπει να σκεφτούμε τη δυναμική της οικογένειας, τη σχέση μητέρας-παιδιού. Μέσα στο σπίτι της. Να βλέπουμε συνολικά τα όντα. Τα όντα, τον άνθρωπο με το κεφαλαίο Α.
Άρα, Ελπίδα, θέλω μια τελευταία ερώτηση να κάνω και να δούμε λίγο πρακτικά, σαν λογοθεραπευτές, υπάρχουν τεχνικές που θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε για να ενεργοποιήσουμε το μηχανισμό της κατάποσης ή αντίστοιχα να αναφερθούμε λίγο και εμείς. Θα πούμε λίγα πράγματα για... όλοι γνωρίζουν τις βασικές τεχνικές που χρησιμοποιούμε στα προβλήματα σύντησης. Όχι και και να όλοι. δούμε... Θα πρέπει. Να τις πούμε λοιπόν έτσι πολύ επιγραμματικά και να δούμε αν θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε κάποιες τεχνικές που χρησιμοποιείς για τη φώνηση ίσως. Και ποιες είναι αυτές. Επιγραμματικά να μιλήσουμε λίγο για τις μανούβρες που χρησιμοποιούμε στη φωνή. Όχι με τα παιδιά βέβαια, δεν είναι εύκολο, αλλά με τους ενήλικες. Χριστίνα, θες να μας πεις λίγα πράγματα? Ναι, και εμένα μου γεννήθηκε απορία αν οι μανούβρες αυτές, που θα αναρωτηθούν βέβαια κάποιοι ενδεχομένως, τι σημαίνουν οι μανούβρες. Θα λέγαμε ότι είναι κάποιες τεχνικές που εφαρμόζουμε σε περιστατικά με δυσκαταποσία, με στόχο τη βελτίωση των ανατομικών δομών που έχουν υποστεί βλάβη, εκάστοτε βλάβη στο καθένα. Και θέλω να ρωτήσω, οι μανούβρες αυτές που χρησιμοποιούμε θα μπορούσαν ενδεχομένως να βοηθήσουν σε κάποιες διαταραχές φωνής και αν ναι, σε ποιες? Είναι πολύ γενική η ερώτηση. Και έχει και συγκεκριμένη απάντηση. Η σύντομη απάντηση είναι ναι. Η σύντομη ναι. Ναι. Και να πούμε λίγο όμως. Πες εσύ τι Να πούμε κάνεις. Ναι. μία. Ωραία. Είναι η Mendelssohn, από τις πιο γνωστές τεχνικές μανούβρες. Τι κάνουμε στη Mendelssohn? Είναι για την ενεργοποίηση των μειών της κατάποσης. Και εντάξει, τώρα δεν θέλω να μιλήσω με ανατομικούς όρους, αλλά αναγκαστικά θα το κάνω. Είναι για τη διάνοιξη του άνω ισοφαγικού σφικτήρα. Αυτό κάνει. Και έχει το πλεονέκτημα ότι επεκτείνει το άνοιγμα αυτό, προκαλώντας μυϊκή ενεργοποίηση για παρατεταμένο χρονικό διάστημα. Ωραία. Είπαμε λοιπόν ότι... Μπορώ να μείνω και εγώ σε αυτό και να πω πώς αυτή η τεχνική θα μπορούσε να είναι μια τεχνική για τη φωνή. Εγώ τώρα έκανα μια εικόνα όταν τα έλεγες αυτά, Χριστίνα. Λέω, μπορώ να έχω ένα σφουγγαρόπανο στα χέρια μου και με το κοντάρι του και μπορώ να σφουγγαρίζω για να καθαρίσω το πάτωμά μου ή μπορεί να σφουγγαρίζω με τις ίδιες κινήσεις για να κάνω γυμναστική ή μπορώ να κάνω ακριβώς τις ίδιες κινήσεις και να το κάνω χορό. Ωραία. Ή μπορεί να κάνω ακριβώς τις ίδιες κινήσεις και να κυνηγάω μια κατσαρίδα. Άρα, οι ίδιες λειτουργίες, οι ίδιες κινήσεις, με διαφορετικό στόχο, έχουν μία διαφοροποίηση. Ακριβώς και με τη Mendelssohn, ενεργοποιεί ακριβώς τους ίδιους μύες, οι οποίοι ενίοτε και ανάλογα με την κατάσταση της φωνής, μπορεί να χρειαστεί και η φωνοθεραπεία να ενεργοποιήσει. Πώς θα ήταν η διαφορετική λειτουργία? Στη φωνοθεραπεία θα καθοδηγούσα τον θεραπευόμενο στο να καταλάβει ένα-ένα τα σημεία που ενεργοποιούνται, πώς τα νιώθει, πώς τα αντιλαμβάνεται, να μάθει να τα ελέγχει διότι αρχίζει και σκέφτεται και τα αντιλαμβάνεται και να μπορεί να τα φτιάξει αλλά και να τα χαλάσει. Άρα εγώ θα έκανα την ίδια τεχνική, αλλά θα την ανέλυα, δηλαδή αν πούμε ότι είναι ένα πιάτο, είναι μουσακάς, θα έκανα εγώ τον μουσακά μπεσαμέλ, κύμα, μελιτζάνα, πατάτα. Θα το τμημάτιζα, θα υπήρχε αυτή η τμηματοποίηση των κινήσεων και κάθε ένα συστατικό θα μάθαινε ο θεραπευόμενος πώς να το ελέγχει προκειμένου να γίνει μάστορας αυτής της τεχνικής. Άρα να μην την κάνει αυτοματοποιημένα, αλλά να την κάνει στοχευμένα. Αυτή θα ήταν η διαφορά. Ίδια τεχνική, ίδιο σφουγγαρόπανο, άλλο αποτέλεσμα. Εδώ είναι σημαντικό να αναφερθούμε και στο ότι στα περιστατικά φωνής συνήθως το επίπεδο το γνωστικό των ανθρώπων είναι πολύ ψηλότερο από ότι αυτό που ασχολούμαστε εμείς στη δυσφαγία. Βέβαια. Γιατί θα ήταν πάρα πολύ ωραίο και στα περιστατικά δυσφαγίας να αναλύουμε το κάθε βήμα για να τα καταλαβαίνει ακόμα καλύτερα ο ασθενής, αλλά αυτό τις περισσότερες φορές δεν είναι εφικτό. Διότι απλά μπαίνουμε, δίνουμε μια εντολή ή στην καλύτερη δίνουμε εντολή, τις περισσότερες φορές απλά μας παρακολουθούν πώς το κάνουμε εμείς οι ίδιοι και απλά προσπαθούν να το μιμηθούν. Και έτσι δεν υπάρχει απόλυτη κατανόηση και δεν υπάρχει και απόλυτη, πώς να το πω, συνεργασία, ας πούμε. Και συνεργασία και δεν επιτυγχάνεται και η τεχνική που θέλουμε ακριβώς. Πολύ σωστά. Νομίζω φέρνει στην επιφάνεια το φλέγον θέμα και στη φωνή ακόμα. Αν συζητάμε για περιστατικά, ας πούμε,
ασθενείς με νόσο Πάρκινσον ή νευρολογικά περιστατικά ή εγκεφαλικά, περιπτώσεις όπου δεν υπάρχει ίσως η ίδια ικανότητα η νοητική, σαφώς και σε εκείνες τις περιπτώσεις θα δώσουμε, όπως και στην κατάποση, οδηγίες κάνε αυτό, χωρίς ανάλυση και χωρίς κατανόηση. Ωραία, τις μανούβρες όμως δεν φτάνει μόνο να τις ξέρουμε επιγραμματικά σαν ειδικότητα ή να αναρωτιόμαστε ποια είναι η διαδικασία όταν τις κάνουμε. Αυτό που νομίζω ότι θα πρέπει να κατανοήσουμε βαθιά είναι πού ακριβώς προσπαθούμε να στοχεύσουμε όταν κάνουμε μία μανούβρα. Δηλαδή είναι ένας τρόπος, έτσι όπως το σκέφτομαι εγώ, να βάλω ένα δαχτυλάκι λίγο πιο βαθιά μες στο λάριγκα, να κουνήσω κάτι που δεν μπορώ να πιάσω. Να ενεργοποιήσω κάτι που δεν μπορώ. Άρα με αυτή τη σκέψη, τι μανούβρες κάνουμε στην φωνή, στην κατάποση, που θα μπορούσαμε ίσως να χρησιμοποιήσουμε στη φωνή, ή και ποιες μανούβρες, αν μπορούμε να τις πούμε έτσι, φωνητικές, θα μπορούσαν να μας βοηθήσουν να ενεργοποιήσουμε, να κινητοποιήσουμε λίγο μηχανισμούς κατάποσης. Εκτός από την... Εγώ θα ήθελα τώρα να αναφερθώ στο Μασάκο με αυτό που είπατε, γιατί μας λέει ότι δημιουργούμε περισσότερο χώρο στο λαιμό. Και έτσι είναι μια αντισταθμιστική τεχνική για να έρθουν τα τυχώματα του φάριγγα και να κλείσουν αυτό το χώρο, να κάνουν μεγαλύτερες κινήσεις. Οπότε το συνδέω λίγο με κάποιες τεχνικές φωνής. Άρα η Μασάκο τι είναι? Ναι, η Μασάκο, σωστά, να την εξηγήσουμε. Ναι. Είναι το κράτημα της γλώσσας κατά την κατάποση, με απλά λόγια. Ωραία, δεν κάνω λοιπόν λίγο τη γλώσσα μου και προσπαθώ να καταπιώ. Άρα τι προσπαθώ να κάνω? Να ενεργοποιήσω το οπίστιο, φαρυγγικό τείχο. Ναι, το οπίστιο τμήμα της συμμετοχής της κατάποσης να έρθει προς τα εμπρός. Σωστά. Ακινητοποιώ, σαν να κρατάω με το ένα μου χέρι, όχι δεν κουνήσεις αυτό το χέρι, θα πρέπει να κάνεις κάτι άλλο στο σώμα σου για να έρθεις κοντά μου. Και δεν ξέρω αν ο συνειρμός που έχω κάνει στο μυαλό μου είναι σωστός, αλλά μου ήρθε η τεχνική του ανοιχτού λαιμού. Και θα ήθελα κάπως να το συσχετίσουμε, αν υπάρχει συσχέτιση. Βέβαια, απόλυτη. Ας πούμε, πες ότι χρησιμοποιώ τη Μασάκο για φωνή. Ενώ ο στόχος σου στην κατάποση θα ήταν τα φαρυγγικά τυχώματα να έρθουν μπροστά και να κλείσουν το χώρο, ο στόχος γενικά στην φωνή θα ήταν αυτό το φαρυγγικό τείχομα, δηλαδή ο πίσιος σφιγκτήρας μυς του λάριγκα άνω και ο μέσο σφιγκτήρας μυς, να διευρυνθεί και να αφήσει περισσότερο χώρο. Θα μπορούσα λοιπόν με στόχο να γίνει αυτό μυϊκά, να βάλω δεύτερο στόχο, ο οποίος πάντα στη φωνοθεραπεία με την προσέγγιση που προσεγγίζω εγώ την φωνή, η εξέλιξη της κιναισθησίας. Τι θα πει κιναισθησία? Να έχω αντίληψη των αισθήσεων που δημιουργούνται μέσα στο σώμα μου, εκεί που ήθελες να βάλεις το δαχτυλάκι που ανέφερες πριν, Φιφή, εκεί που θα βάλω το δαχτυλάκι, επειδή δεν μπορώ να βάλω το δαχτυλάκι, μπορώ όμως να νιώσω. Για να νιώσω πρέπει να στρέψω την προσοχή μου στο τι νιώθω. Ενώ μέχρι πρότινος δεν έστρεφα την προσοχή μου, γινόταν κατά λάθος, από μόνο του. Στρέφοντας λοιπόν την προσοχή που θέλω να αισθανθώ τις διαφορές του χώρου σε αυτό που δημιουργείται από την ενεργοποίηση ή τη μη ενεργοποίηση του φαρυγγικού τυχώματος, θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω την Μασάκο, πάλι βάζοντας τον θεραπευόμενο να κάνει κάτι πολύ πολύ σφιχτό, σαν να καταπίνει, νιώσε τι κάνει το πίσω σου φαρυγγικό τύχωμα, τι κάνει η γλώσσα σου, τι νιώθεις να συμβαίνει, τι εντολή εκτελείς, πώς την εκτελείς. Πόσο δύναμη βάζεις για να εκτελέσεις στο σφίξιμο αυτής της περιοχής. Ωραία. Το κάνες, το μάθες, το κατάλαβες, κάνε το αντίθετο τώρα. Κάνε κάτι εντελώς αντίθετο, ώστε σε αυτή την περιοχή στο φάριγγα να νιώσεις να ανοίγει ο χώρος. Να είναι πολύ διαφορετικό. Το πέτυχες σαν αίσθηση. Παρατήρησε τώρα τι έκανες, τι εκτέλεσες, ποια εντολή εκτέλεσες προκειμένου να νιώσεις αυτή την αντίθεση. Ο εγκέφαλός μας μαθαίνει με σύγκριση. Βάζοντας έναν θεραπευόμενο να συγκρίνει. Κάνω αυτό και σφίγγω, κάνω αυτό και διευρύνω, πέρα δόθε, ξαφνικά ξυπνάει ο εγκέφαλος και αυτό το οποίο συντελούνταν ασυνείδητα, ξαφνικά έρχεται στο συνειδητό και λέει ο εγκέφαλος «Α, αυτό συμβαίνει, μάλιστα». Τότε έχεις αργήσει και γίνεσαι μάστορας. Και έτσι έχουμε χρησιμοποιήσει το ίδιο σφουγγαρόπανο για άλλο πράγμα. Σωστά. Η συνειδητοποίηση λοιπόν. Βέβαια. Τώρα ορμόμενοι από αυτό στην αντίθετη όχθη που είναι ο λυγμός. Μάλιστα.
Μια τεχνική απίστευτη για τη φωνή, θα μας τα πεις καλύτερα κι εσύ. Και σκέφτομαι ότι έχει να κάνει πολύ με την ελαστικότητα του λάριγκα, πόσο μάλλον και η σιρήνα λιγμός. Και βλέπουμε σε πολλά περιστατικά της καταποσίας ότι αυτή η ελαστικότητα δεν υπάρχει καθόλου. Είτε μετά από κάποιο εγκεφαλικό, είτε μετά από κάποιο τραύμα ή χειρουργείο. Σωστά, ναι. Και σκέφτομαι, θα μπορούσαμε να την εφαρμόσουμε προφανώς ασθενείς με γνωστικό επίπεδο, γιατί δεν μπορούμε να το κάνουμε διαφορετικά. Θα μπορούσε να συμβάλλει και αυτή. Βέβαια, οπωσδήποτε, γιατί όπως είπες η Σιρήνα έχει αυτή την μεταβολή στο χρώμα της φωνής. Μεταβολή στο χρώμα της φωνής θα πει έτσι σε γενικές γραμμές μία μεταβολή στο ύψος του λάριγκα. Άρα, να το κάνω λίγο την Σιρήνα, θα ήταν ένας ήχος που κάνει που έχει ένα συγκεκριμένο στήσιμο, όπως είπες πριν, Χριστίνα, αλλά εφόσον μπορούμε και καταφέρουμε αυτό το στήσιμο, που μπορεί κάποιοι να το πετύχουν και απλά μιμητικά, άρα δεν χρειάζεται πάντα, νομίζω, το απόλυτο έτσι, cognitive ικανότητα, γνωσιακό την ικανότητα. Τι κάνει λοιπόν, ενεργοποιεί τους μύες που είναι άνωθεν του ιοειδούς, να συντονίζονται με τους μύες κάτωθεν του ιοειδούς, προκειμένου ο λάριγκας να ανακτήσει την ελαστικότητά του και να μπορεί να ανεβαίνει, το ασανσέρ να ανεβοκατεβαίνει. Όταν μπορεί να ανεβοκατεύει, διορθώνουμε θέματα και κατάποσης και προφανώς και φωνής, γιατί πολύ συχνά έχουμε έναν καθυλωμένο λάριγκα, είτε πολύ ψηλά είτε πολύ χαμηλά, οπότε να πάλι με ένα σμπάρο 2 τριγώνια. Πάντως εγώ που έχω προσπαθήσει να το κάνω δεν είχε πολύ επιτυχία. Είναι δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολο γιατί δεν γίνεται η συσχέτιση στον εγκέφαλο του ασθενούς εκείνη τη στιγμή. Σου λέει ότι εγώ δεν μπορώ να καταπιώ. Ή τι με βάζει και κάνω, δεν θα γίνω τραγουδιστής. Να πω ένα κόλπο. Ένα κόλπο σε αυτό είναι να βγάλεις τον ήχο. Βάλ τους να το κάνουν βουβά και να αγγίζουν το λάριγκά τους. Και έτσι νιώθοντας με το χέρι τους ή βλέποντας έναν καθρέφτη, αν δεν έχουν δυνατότητα αγγίγματος, να μπορεί να υπάρχει πάλι ο αισθητηριακός έλεγχος. Το βουβό δουλεύει πολύ ωραία και στην κατάποση. Ωραία. Δεν είπα προηγουμένως για τη δυνατή κατάποση, γιατί το μόνο που διαφέρει με τη Μέντελσον είναι το χρονικό περιθώριο. Ότι τη Μέντελσον την κάνουμε για πιο πολλά δευτερόλεπτα, είναι παρατεταμένη χρονική διάρκεια. Ενώ στη δυνατή κατάποση έχουμε ένα σύντομο χρονικό διάστημα, αλλά στοχεύουμε στην ίδια λειτουργία. Δεν ξέρω αν θέλετε να σχολιάσετε κάτι πάνω σε αυτό. Να ρωτήσω εγώ, δηλαδή, αν θα μπορούσαμε να ρωτήσω σε δευτερόλεπτα πόσο διαφέρει μία από την άλλη. Ναι, θα μπορούσαμε να πούμε ότι η Μέντελσον διαρκεί από 3 έως 5 δευτερόλεπτα, ενώ η δυνατή κατάποση είναι 1 δευτερόλεπτο στη μία κατάποση. Μάλιστα. Απλά είναι δυνατή. Ουσιαστικά δουλεύει στο endurance, την δυνατότητα δηλαδή να κρατάς εκεί. Δεν είναι μόνο ότι ανεβαίνω και στέκομαι. Μάλιστα. Και τότε οι απειοειδείς βόθροι, τότε τα βόθρια έχουν αρχίσει και ενεργοποιείται δηλαδή το μυϊκό σύστημα και στενεύουν αυτά. Πώς κρατάω δηλαδή. Χρησιμοποιούμε στο έπακρο τη δύναμη των μυών της γλώσσας εκείνη τη στιγμή και τους φαρυγγικούς μύες. Μάλιστα. Ακριβώς αυτό που θέλουμε και στη φωνή δηλαδή. Εννοείται. Τι ωραία πάσα, πολύ ωραία πάσα μου έκανες, Χριστίνα. Ακριβώς αυτή, δηλαδή, πώς τη λες, δυνατή κατάποση. Η δυνατή κατάποση ελληνιστή, μάλιστα. Η δυνατή κατάποση, αν κρατήσουμε αυτή τη λέξη δυνατή θα πει ότι το μυϊκό σύστημα είναι σούπερ ενεργοποιημένο. Δεν είναι σφιγμένο, αλλά είναι υπερ ενεργοποιημένο, στο όριο του όσο μπορεί. Σκέψου ότι μία από τις κυριότερες τεχνικές φωνής, η λεγόμενη twang, είναι οι ίδιες μυϊκές ομάδες αποφορτισμένες από τη μυϊκή ένταση που έχουν. Άρα, αν τις έχω φορτίσει, πες, στον άξονα από 0 έως 10, αν στη δυνατή κατάποση είναι ένα 8 στα 10 ενεργοποίηση του μυϊκού συστήματος, αν αποφορτίσω τους μύες και λίγο τους ηρεμήσω και δεν ενεργοποιήσω 8, αλλά ενεργοποιήσω 5-6, έχω παράξει μία φωνή που λέγεται twang και η φωνή μου μπορεί να ακούγεται λίγο σαν καρτούν, ακούγεται τώρα, αλλά σε ένα πολύ μεγάλο χώρο, αυτός ο ήχος που έκανα θα σήμαινε ότι η φωνή μου έχει προβολή. Το παράκανα τώρα, άρα αυτό σημαίνει ότι μπορώ να το παρακάνω και να ακούγομαι πολύ σαν καρτούν ή λιγότερο σαν καρτούν ή ελάχιστα σαν καρτούν. Σαν την Μπέλου. Σαν την Μπέλου, ακριβώς. Μπράβο. Ανάλογα πόσο αυτό το δαχτυλίδι, που λέγεται αρτινοεπικλωτητικό δαχτυλίδι, ένας μυς δηλαδή, αυτός ο μυς που ανέφερε πριν η Φιφή, ακριβώς κάτω από την επιγλωτίδα, πόσο ενεργοποιείται αυτό το δαχτυλίδι. Ενεργοποιείται πολύ.
Εντελώς κάναμε κατάποση. Ενεργοποιείται λιγότερο, κάναμε twang. Ενεργοποιείται καθόλου, κάναμε άλλες ποιότητες φωνής, όπως λυγμού ή ομιλίας. Ωραία. Και άφησα τελευταία μία έτσι, μανούβρα η οποία έχει να κάνει με τις φωνητικές χορδές και είναι πολύ ενδιαφέρον γιατί λέει ότι είναι μία τεχνική κατάποσης κατά την οποία ένα άτομο βύχει ακριβώς στο τέλος της κατάποσης για να αποτρέψει τυχόν την είσοδο τροφής ή υγρού στον αερογό. Δηλαδή έχουμε εκούσια σύγκληση των φωνητικών χορδών. Άρα κάνει γκλουπ και γκουχ, δηλαδή αυτό, μάλιστα. Αυτό και αν είναι φωνητική άσκηση, πάλι θα μιλήσω για τη μυϊκή αποφόρτιση. Ο βήχας και όλη η δυνατή κατάποση υπερενεργοποιούν. Δηλαδή, αν πω για το βήχα, οι μύες που προσάγουν τους αρετενοειδείς, στον βήχα το έχουν κάνει μια πλήρη έντονη πίεση γκουχ, για να υπάρχει αύξηση της πίεσης και να μπορεί να εκτιναχθεί το οτιδήποτε βήχο να βγει με ασφάλεια από πάνω. Και είναι και μετρήσιμο να συνδυακόψω αυτό. Βέβαια. Υπάρχουν πρωτόκολλα στα οποία, ειδικά ας πούμε για τους ασθενείς με ALS, Ελληνιστή. πλάγια μυελοειδική σκλήρυνση, πρέπει να μπορείς να περάσεις ένα όριο για να συνεχίσεις να σιτίζεσαι διαστόματος. Είναι μετρήσιμη λοιπόν γιατί πρέπει να μπορεί να κλείνει αυτός ο χώρος. Πρέπει η γλωτίδα να ασφαλίζει προκειμένου να είναι ασφαλής η κατάποση, να μην φεύγει τίποτα μέσα. Και στη φωνή όμως, προκειμένου να παράξεις μία αποδοτική φωνή, δεν θα μιλήσω για καλή φωνή, γιατί δεν είναι ο στόχος της φωνοθεραπείας η καλή φωνή, είναι η ασφαλής και αποδοτική φωνή, να κάνω αυτό που θέλω να κάνω με τη φωνή μου και να μην κουράζομαι όταν το κάνω. Για να μην κουράζομαι, θέλουμε αυτή η προσαγωγή των αριτενοειδών να γίνεται ελεγχόμενα και καλά. Πώς το κάνουμε καλά? Παίρνουμε αυτή την τεχνική που είπες και αν την αποφορτήσω και την αποφορτήσω και την ξανααποφορτήσω, τότε φτάνω να έχω ένα επιθυμητό αποτέλεσμα. Υπάρχει και ένας πολύ σπουδαίος ερευνητής στη φωνή, νομίζω είναι Γερμανός, λέγεται Weiss, οπότε υπόπτος Γερμανός ακούγεται το επώνυμο. Αυτός λοιπόν, αυτού η τεχνική είναι, νομίζω μαζί τον είχαμε γνωρίσει σε ένα συνέδριο στην Κωνσταντινούπολη. Ήσουνα ή δεν ήσουν? Όχι. Βόλτα έχω πάει στην Κωνσταντινούπολη. Τι κάνει λοιπόν αυτός? Πάει κάτι σε ακραία συνθήκη, βλέπε βήχας και μετά σου λέει, καθοδηγεί το θεραπευόμενο και του λέει αυτό τον βήχα κάνε τον τώρα δια 2, με τη μισή ένταση. Τη μισή του μισού, τη μισή του μισού του μισού και φτάνει στο 8ο και φτάνει έτσι να βρίσκει το όριο της του μυϊκού φορτίου που θα φέρει το ιδανικό αποτέλεσμα και έτσι να περάσεις από το βήχα στη φώνηση. Ωραία προσέγγιση και αυτό μου άρεσε. Ωραία. Εντάξει, αλλάζουμε τελείως τεχνική βέβαια εκεί. Βγάζουμε το θέμα είναι να έχουμε κατά νου την ανατομία και τη φυσιολογία. Και αν έχουμε κατά νου την ανατομία και τη φυσιολογία και το στόχο που θέλουμε να πετύχουμε, δεν πάει να το πετύχεις και πετώντας μήλα στον άλλον. Whatever works είναι το μότο μου στη θεραπεία. Αν βρεις εσύ ένα κόλπο που να δουλεύει πολύ καλά για έναν θεραπευόμενο και να έχει το ανατομικό και αποτέλεσμα και στη φυσιολογία που θες, κάν' το όπως βγαίνει, όπως σου βγαίνει. Κάν' το με ελπίδες. Όχι με ελπίδα. Με ελπίδα. Πολύ ωραία πράγματα. Εντάξει, θα μπορούσαμε να κάτσουμε 5-6 χρόνια να τα λέμε. Αλλά ας πούμε λίγο πρακτικά, τελικά καταφέρνουμε να κάνουμε medialization σε αυτές τις χορδές μέσα από τη δουλειά μας? Έχουμε επιτυχίες? Πάρα πολύ ωραία αποτελέσματα έχουμε. Πάρα πολύ ωραία αποτελέσματα. Θα μιλήσω ξεχωριστά για την μονόπλευρη κατάσταση, μονόπλευρες παραλύσεις και ξεχωριστά για τις άμφο που είναι ιδιαίτερη έτσι, αγάπη μου. Μονόπλευρα έχουμε ένα άρτιο αποτέλεσμα. Άτυπα θα πω, γιατί δυστυχώς μας παίρνει η φούρια της δουλειάς που δεν είναι σε πλαίσιο όπως νοσοκομείο και μας κυνηγάνε οι χρόνοι και δεν έχουμε πολύ εύκολα τους χρόνους για να κάνουμε έρευνες. Δεν κάνουμε, όχι. Άρα μπορώ να πω άτυπες μετρήσεις που κάνουμε, ότι στα 10 περιστατικά που θα έρθουν, έτσι, αυτό δεν είναι τα 10 περιστατικά που υπάρχουν, είναι τα 10 περιστατικά που θα έρθουν για φωνοθεραπεία. Από αυτά, με ασφάλεια μπορώ να πω ότι τα 7 έως 8, αν όχι πάρα πολύ αισιόδοξα τα 9, θα πετύχουν άρτια φωνή, ακόμα
και όταν το νεύρο δεν έχει επανέλθει. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Τα προβλήματα κατάποσης συνήθως, σε μένα θα έρθουν άνθρωποι που έχουν μέτριου βαθμού ή ελάχιστου βαθμού θέματα δυσκαταποσίας. Αν είναι παραπάνω από το ελάχιστο ή το μέτριο, το παραπέμπω σε σένα ή σε οποιονδήποτε άλλον κάνει καλύτερα κατάποση από μένα. Αυτά τα ελάχιστα έως μέτριου βαθμού θέματα δυσκαταποσίας θα εξαφανιστούν μέχρι τη δεύτερη-τρίτη εβδομάδα παρέμβασης και τα θέματα φωνής θα χρειαστεί συνήθως ένα δίμηνο, ένα τρίμηνο, ελάχιστες φορές και ένα τετράμηνο. Ωστόσο, αν στο μήνα πάνω δεν έχω δει καμία μεταβολή στη φωνή προς το καλύτερο, θα αναρωτηθώ αν εγώ κάνω κάτι λάθος, ο θεραπευόμενος δεν ανταποκρίνεται στο θεραπευτικό πλαίσιο ή χρειάζεται να παραπέμψω για ιατρική παρέμβαση και ενέσιμο υλικό ή χειρουργική επέμβαση. Οπότε αυτό είναι οι μονόπλευρες παραλύσεις. Οι 7 στους 10 θα έχουν ένα πολύ καλό αποτέλεσμα, οι άλλοι θα δούμε για ποιο λόγο δεν έχουν αποτέλεσμα. Οι αμφωτερόπλευρες παραλύσεις, εκεί έχουμε αλλού παπά Ευαγγέλιο, εκεί έχουμε περιπτώσεις οι οποίες θα πρέπει να περιμένουν οπωσδήποτε τη διετία προκειμένου ο θεράποντας ιατρός να σκεφτεί χειρουργική παρέμβαση. Τι σημαίνει? Σημαίνει ότι οι δύο αριτενοειδείς έχουν καθυλωθεί, άλλοτε σε πολύ κλειστή θέση, δηλαδή με μόνο μία σχισμή, άλλοτε σε λίγο πιο ανοιχτή θέση, με μία λίγο μεγαλύτερη σχισμή. Σε κάθε περίπτωση έχει αναστατωθεί το σύμπαν. Δεν μπορούν να νιώθουν ότι αναπνέουν περίεργα, νιώθουν ότι η φωνή είναι αναστατωμένη. Όσο πιο ανοιχτός ο χώρος, τόσο πιο δύσκολη η φωνή. Επειδή έχουν να περιμένουν 2 χρόνια μέχρι να μπορεί ο γιατρός να παρέμβει, εδώ μίλησες πριν για 2 μήνες, πόσο μάλλον 2 χρόνια του να μην παρέμβουμε. Θεωρώ λάθος όταν οι γιατροί συστήνουν στον θεραπευόμενο περίμενε. Τι περίμενε, 2 χρόνια περίμενε? Όχι 2 χρόνια περίμενε, 2 χρόνια μπορεί να είναι τα τελευταία μου 2 χρόνια. Δεν θέλω αυτά τα τελευταία 2 να είναι καλά. Να μπορείς να κουβαλήσεις. Εκεί χρειάζεται παρέμβαση και έχουμε πολύ ωραία αποτελέσματα. Στη δε φωνή του να γίνει, σε κάποιους δεν έχουμε κανένα αποτέλεσμα. Σε ένα ποσοστό τουλάχιστον η μισή έχουμε ένα άρτιο αποτέλεσμα που καταφέρνει η φωνή να ακούγεται σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Σε αυτούς όπου θα πετύχει η φωνοθεραπεία για τη φωνή έχουμε και ένα τέλειο αποτέλεσμα και στην αναπνοή. Άρα περίπου η μισή θα συντονιστεί ξανά η αναπνοή τους και θα μπορούν να νιώσουν φυσιολογική. Η άλλη μισή θα πρέπει να δούμε, να βελτιώσουμε τουλάχιστον την κατάσταση, αν όχι να την κάνουμε πολύ καλή, και να περιμένουμε να παρέλθει αυτό το διάστημα της διετίας για να δούμε τι άλλο χρειάζεται να γίνει. Να σημειώσουμε ότι υπάρχουν ήδη χειρουργείο στις αριτενοειδεκτομές που κόβουν ένα κομμάτι του αριτενοειδούς για να ανοίξει ο χώρος. Μιλάμε για τις περιπτώσεις που έχει έρθει η διετία, δεν βοήθησε η φωνοθεραπεία, δεν κατάφεραν να αναπνέουν με άνεση και χρειάζεται να γίνει χειρουργείο. Ανάλογα με την εμπειρία και την τακτική του χειρουργού μπορεί να γίνει τόσο τέλειο χειρουργείο που ταυτόχρονα ο άνθρωπος να καταφέρει και να αναπνέει καλά αλλά και να μην χάσει την ποιότητα της φωνής του. Έχει να κάνει με την τακτική του χειρουργού και προφανώς και με την εμπειρία του χειρουργού. Αυτό για τις παραλύσεις. Άρα ναι, έχουμε αποτέλεσμα και οπωσδήποτε χρειάζεται να δίνουμε μια ευκαιρία στη φωνοθεραπεία, έστω και αν δεν φέρει το τέλειο αποτέλεσμα ή αν φέρει μερικό αποτέλεσμα. Πάλι όφελος θα το έχει ο θεραπευόμενος. Και να συνεργαζόμαστε πάρα πολύ στενά με την υπόλοιπη ομάδα, έτσι. Η υπόλοιπη ομάδα σημαίνει ότι δεν παίρνουμε μόνοι μας την απόφαση. Είμαστε μαζί με τον οριλά, είμαστε μαζί με τους φυσικοθεραπευτές, είμαστε μαζί με τους ψυχοθεραπευτές. Όποιος άλλος χρειάζεται να εμπλουτίσει την ομάδα προκειμένου να φέρουμε το τελειότερο αποτέλεσμα στον θεραπευόμενο. Πάρα πολύ ωραία. Κλινικό έλεγχο, πώς κάνεις? Για τη φωνή μιλάμε μόνο για φωνή. Χρησιμοποιούμε ενδοσκοπικό έλεγχο, σαφώς. Ήθιστε, οι περισσότεροι οριλά πλέον είναι υπήργοι με την ενδοσκόπηση, είναι πλέον κοινό φαινόμενο, ενώ παλαιότερα όταν ξεκινάγαμε δεν ήταν πολύ ακριβώς ο εξοπλισμός και δεν υπήρχαν στα οριλά ιατρία. Τώρα νομίζω όλοι οι οριλά πρέπει να έχουν ενδοσκόπηση. Απλά ο οριλά που δεν ασχολείται συγκεκριμένα με τη φωνή, δηλαδή να είναι φωνίατρος, παρατηρώ στην κλινική μου εμπειρία ότι οι περισσότεροι έχουν εύκαμπτο ενδοσκόπιο. Πρέπει να έχουμε κατά νου ότι όλες οι παγκόσμιες έρευνες συμφωνούν και σε όλα τα συνέδρια το βρόντο φωνάζουν οι γιατροί ότι για να γίνει μία
σωστή εξέταση, ένας πολύ καλός έλεγχος των φωνητικών χορδών, χρειάζεται άκαμπτο ενδοσκόπιο από το στόμα, και για να δούμε και το τι κάνει η δόνηση των χορδών και το τι συμβαίνει μέσα στην κινητικότητα των χορδών, χρειαζόμαστε, αντί για λευκό φωτισμό, χρειαζόμαστε στροβοσκοπικό φωτισμό, ακριβώς βέβαια εξοπλισμός, γι' αυτό και ένας φωνίατρος θα έχει αυτόν τον εξοπλισμό. Να πω κάτι πολύ σημαντικό, όχι μία αλλά άπειρες φορές έρχονται θεραπευόμενοι από γιατρούς με διαγνώσεις που έχουν γίνει βάσει της εικόνας που είδαν με το εύκαμπτο ρινός, το εύκαμπτο ενδοσκόπιο από τη μύτη δηλαδή, και το λένε, αναφέρεται στην βιβλιογραφία πάρα πολύ συχνά, ότι αυτό το οποίο δεν φαίνεται με το εύκαμπτο, πάει μετά ο φωνίατρος και το κοιτάζει με το άκαμπτο και το στροβοσκόπιο, και εκεί που δεν φαινόταν ένας πολύποδας, φαίνεται ο πολύποδας. Εκεί που δεν φαινόταν μία κίστη, φαίνεται μία κίστη. Έχει σημασία για το θεραπευόμενο και για τον θεραπευτή. Αν μου έρθει εμένα ένα περιστατικό το οποίο είναι χειρουργικό και ξεκινήσω εγώ φωνοθεραπεία μαζί του και βεβαίως δεν θα φέρω αποτέλεσμα σε μία κίστη φωνητικών χορδών, ας πούμε, θα έρθει και θα πάθουμε και οι δύο ματέωση. Εγώ θα νιώθω ότι είμαι μια άχρηστη φωνοθεραπεύτρια γιατί δεν έφερα αποτέλεσμα. Ο θεραπευόμενος θα έχει βασανιστεί και θα νιώθει ή ότι εγώ είμαι άχρηστη, που that's okay, αλλά το χειρότερο είναι ότι συνήθως δεν νιώθει ότι εγώ είμαι άχρηστη. Αρχίζει ο θεραπευόμενος και νιώθει ότι εκείνος είναι άχρηστος. Και δεν το θέλουμε αυτό. Ή απελπίζεται και σκέφτεται ότι δεν υπάρχει λύση στο πρόβλημα. Ενώ με μια σωστή διάγνωση θα έκανε το χειρουργείο και θα λύνονταν το πρόβλημά του. Άρα ενδοσκόπηση, φωνίατρος, έλεγχος με στροβοσκοπικό φωτισμό και εύκαμπτο, γιατί ο γιατρός ο οριλά χρειάζεται να δει το στροβοσκοπικό, τον έλεγχο με το άκαμπτο. Εγώ ως φωνοθεραπεύτρια χρειάζεται να δω την εξέταση με εύκαμπτο, γιατί εμένα ο ρόλος μου δεν είναι η διάγνωση, είναι να δω τι κάνουν άλλα πράγματα στο φωνητικό μηχανισμό, ισορροπίες, συμμετρίες και τέτοια. Και την κατάποση. Ναι. Και την κατάποση βεβαίως που θα κάνετε με φύση. Για να εξηγήσουμε λοιπόν τι είναι η στροβοσκόπηση. Όταν λέμε στροβοσκόπηση εννοούμε ότι γίνεται με δύο τρόπους ή στροβοσκόπηση σημαίνει ένας φωτισμός, μία εξέταση. Μάλιστα. Να το πω λοιπόν. Στροβοσκόπιο καταρχάς είναι το στρόμπο, είναι αυτό το μπλε φως που είναι το εκνευριστικό στα κλαμπ που αναβοσβήνει και σου έρχεται να πάθεις επιληπτική κρίση. Αυτό το φως είναι το στροβοσκοπικός φωτισμός, άρα αναβοσβήνει. Το θέμα είναι σε τι συχνότητα θα αναβοσβήνει. Τι κάνουμε λοιπόν, βάζουμε δύο ηλεκτρόδια, δύο pads εκατέρωθεν του θηροειδούς χόνδρου και κατά τη φώνηση καταγράφει το μηχάνημα τη συχνότητα με την οποία ανοιγοκλίνουν οι φωνητικές χορδές. Και λένε λοιπόν στο στροβοσκόπιο ότι αυτές οι φωνητικές χορδές ανοιγοκλίνουν, ανά δευτερόλεπτο 250 φορές. Το στροβοσκόπιο τίθεται λίγο εκτός φάσης, δηλαδή στο να μην συντονίζεται απόλυτα με το ανοιγόκλεισμα των χορδών, αλλά λίγο ξεχωριστά. Και άρα όταν φέγγει αυτό το φως με το ενδοσκόπιο μέσα στο στόμα μου και να κοιτάζει κάτω τις χορδές μου και το φως αυτό να αναβοσβήνει σε αυτή τη συχνότητα που είναι λίγο εκτός φάσης με το ανοιγόκλεισμα των φωνητικών χορδών, μπορεί ο γιατρός και παρατηρεί βήμα-βήμα το ανοιγόκλεισμα των χορδών. Αυτό το ίδιο πράγμα γίνεται αν πας στο αυτοκίνητό σου και πάρει το συνεργείο και κάνει ζυγοστάθμιση είναι, που βάζουν και εκεί ένα στρόμπο και κινώντας τον τροχό γύρω-γύρω βλέπουν ακριβώς σαν να κινείται καρέ-καρέ. Άρα μπορεί και ο γιατρός να βλέπει καρέ-καρέ το ανοιγόκλεισμα των χορδών και έτσι να μπορεί να κάνει διάγνωση το αν αυτό το καρέ-καρέ είναι συντονισμένο, είναι συγχρονισμένο, είναι ισορροπημένο. Γιατί αν υπάρχει ας πούμε μία μάζα μέσα στις φωνητικές χορδές ή πάνω στις φωνητικές χορδές, τότε δεν θα είναι συγχρονισμένη η κίνηση. Η μία θα χορεύει 200 φορές το δευτερόλεπτο και η άλλη 150 φορές το δευτερόλεπτο. Αυτό θα είναι ορατό στο μάτι ακριβώς λόγω του φωτισμού. Και γι' αυτό χρησιμοποιούμε αυτό το φωτισμό. Αντίθετα, όταν είναι με λευκό φωτισμό η ενδοσκόπηση, δηλαδή με το κανονικό φωτισμό, εκεί δεν μπορούμε να δούμε καρέ-καρέ την κινητικότητα των χορδών και γι' αυτό μπορεί να μας ξεφύγουν μάζες οι οποίες να είναι είτε μέσα στο σώμα είτε πάνω στην επιφάνεια των φωνητικών χορδών. Τέλεια. Πάρα πολύ ωραία. Τι θα λέγαμε λοιπόν έτσι για ένα tip
για σήμερα. αυτά. Από όλα αυτά. Ένα τύπος προς τη φωνή. Ως προς το οτιδήποτε. Κάτι που θα θυμόμασταν από Εγώ, τη σημερινή κουβέντα. επειδή εμένα με αγγίζει πλέον και έχει στραφεί πολύ η προσοχή μου στη σχέση φωνής συναισθήματος, όπως είπα και στο λογίδριό μου πριν, θα έλεγα ας αναρωτιόμαστε όταν μιλάμε, ας παρατηρούμε τον εαυτό μας λίγο σαν εξωτερικοί παρατηρητές, επόπτες δηλαδή του εαυτού μας, και να αναρωτιέμαι, τουλάχιστον στη δημόσια προβολή της φωνής μου, γιατί δημόσια είναι να μιλάω στο παιδί μου, στον άντρα μου, στο συνεργάτη μου, στη δουλειά μου. Ακούγομαι όπως νιώθω. Δηλαδή αυτή η εικόνα, η προς τα έξω μου εικόνα είναι congruent, έχει σχέση, είναι σε συνάρτηση με το πώς αισθάνομαι μέσα μου και με το πώς θέλω να ακούγομαι. Δηλαδή μήπως μιλάω στο παιδί μου και ακούγομαι σαν μπαμπούλας, ενώ μέσα μου νιώθω ότι τον νοιάζομαι και θέλω να τον φροντίσω, αλλά του γαυγίζω τελικά. Και αν σκεφτόμαστε τέτοια πράγματα, νομίζω θα είναι και οι σχέσεις μεταξύ μας διαφορετικές. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε, Ελπίδα. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ, πολύ. Φιφή, Χριστίνα, σας ευχαριστώ και τις δύο πάρα πολύ.